Λοιπόν, καλωσορίζουμε όλους, κυρίως τον ομιλητή μας και όλους όσους παρευρίσκονται απόψε εδώ. Είναι για άλλη μια φορά πολύ μεγάλη χαρά να είμαστε όλοι εδώ σε αυτή την ωραία τη συνάντηση, τη διαδικτυακή, και να μελετούμε θέματα που μας απασχολούν και μας ενδιαφέρουν και τα αγαπάμε. Ο απόψινός μας καλεσμένος είναι ο ευλογημάτωτος Δ. Ανδρέας Ανδρεόπουλος, καθηγητής της Θεολογίας και του Ορθόδοξου Χριστιανισμού στο Πανεπιστήμιο της πρώτης πρωτεύουσας της Αγγλίας, στο Winchester. Ένας εξαίρετος επιστήμονας που τιμά με το διακεκριμένο έργο του τον Ελληνισμό και την Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Ο Δ. Ανδρεόπουλος χειροτονήθηκε ιερέας στις 20 Ιανουαρίου του 2013. Σε λίγες ημέρες έχει επέτειο χειροτονίας. Έτσι να το ευχηθούμε ολόψυχα να έχει μακρά, θεοφιλή, καλύκαρπο και γεμάτη από φως και κάθε ευλογία ιερατική διακονία και να είναι παντάξιος. Ο πατήρ Ανδρέας γεννήθηκε στην Πάτρα και φοίτησε στο πειραματικό σχολείο του Πανεπιστημίου Πατρών και στην Αρσάκιο Παιδαγωγική Ακαδημία Πατρών. Σπούδασε ψυχολογία, κοινωνιολογία και θεολογία στον Καναδά. Το 1999 έλαβε το διδακτορικό του δίπλωμα από το φημισμένο Πανεπιστήμιο του Ντάραμ της Αγγλίας. Δίδαξε στο Πανεπιστήμιο της Ουαλίας και σήμερα είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Winchester. Έχει συγγράψει και κυκλοφορήσει πλήθος επιστημονικών άρθρων και βιβλίων, ανάμεσα στα οποία ξεχωρίζουν μια πραγματεία για τη θεολογία και την εικονογραφία της μεταμορφώσεως του Σωτήρος Χριστού και μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα μελέτη για την ιστορία και το συμβολισμό του σημείου του Σταυρού. Ο Δ. Ανδρεόπουλος έχει συγκεντρώσει στο Πανεπιστήμιο του Winchester πολλούς Ορθόδοξους, όχι μόνο από το Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά και από άλλα μέρη του κόσμου, ειδικά από την Ελλάδα, τη Ρουμανία, τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Γερμανία. Το Master of Theology in Orthodox Studies, που ο ίδιος εμπνεύστηκε και ίδρυσε, προσφέρει μια σφαιρική άποψη της ορθόδοξης πίστης και πράξης, της ορθόδοξης θεολογίας και της ιερής μας παράδοσης. Διαβάζοντας πρόσφατα μια αυτοβιογραφική αναφορά του, έμαθα πως ο συνονόματος παππούς του ήταν ιερέας στην Πάτρα. Ο παππούς του, λοιπόν, όπως μας περιγράφει ο Δ. Ανδρεόπουλος, ο πατήρ Ανδρέας, τον εισήγαγε συχνά μέσα στο ιερό βήμα της Εκκλησίας που διακονούσε. Αναφέρει δε χαρακτηριστικά πως οι μνήμες που έχω από το ιερό βήμα προηγούνται εκείνων από τον Κυρίως Ναό. Όπως είναι γνωστό, το ιερό βήμα συμβολίζει τη βασιλεία των ουρανών, ενώ ο Κυρίως Ναός την τρέχουσα ζωή της Εκκλησίας μας σήμερα. Πατέρα Ανδρέα, τιμή μας, χαρά μας, ευλογία να σε έχουμε στην συνάντησή μας απόψε εδώ. Έχεις το λόγο. Παρακαλώ να γίνουμε όλοι mute εκτός από τον ομιλητή. Ευχαριστώ για την γενναιόδορη εισήγηση, Πάτερ Αναστάση. Για άλλη μια φορά με τιμάς με την φροντίδα σου και με τη φιλία σου, η οποία πάντα ανταποδίδεται σε σένα και σε όλη την οικογένειά σου. Και σε ευχαριστώ για αυτή την πρόσκληση, γιατί είναι πάντα ενδιαφέρον να μαζευόμαστε και να κοιτάμε κάποια πράγματα μαζί με τις παραδόσεις μας και πολλές φορές η μία προοπτική, η διαφορετική προοπτική, όλοι κάτι μελετάμε μαζί και όλοι έχουμε να φοηθούμε από κάτι τέτοιο. Το θέμα που θα εξετάσουμε σήμερα, με βιβλική βάση, έτσι όπως το συνηθίζεται σε αυτή τη σειρά των σεμιναρίων βέβαια, είναι τα κείμενα και η αποκάλυψη που βλέπουμε σε σχέση με το μυστήριο, για να το χαρακτηρίσω έτσι, το χριστολογικό μυστήριο της φανερώσεως της Αγίας Τριάδας και της βάπτισης του Ιησού Χριστού. Μυστήριο βέβαια με την έννοια ότι υπάρχει μια θεοφάνεια, μια εμφάνιση, μια από τις λιγοστές, πώς να πούμε, απροκάλυπτες εμφανίσεις της Αγίας Τριάδας, στο βαθμό βέβαια που αυτό μπορεί να γίνει κατανοητό από όσους την παρακολουθούν. Και γι' αυτό μιλάμε για το μυστήριο της φανέρωσης. Και βέβαια οι σχετικοί ύμνοι το τονίζουν αυτό πολύ ξεκάθαρα. Ας ρίξουμε μια ματιά, πριν αρχίσουμε να συζητάμε για τη θεολογία, τις προεκτάσεις και έχουμε κάποια πράγματα υπόψη μας, ας ρίξουμε μια ματιά πρώτα απ' όλα στις αναφορές στα Ευαγγέλια. Να ρίξουμε μια ματιά λοιπόν για τη βάπτιση του Κυρίου στα Θεοφάνεια και στα 4 Ευαγγέλια. Το πρώτο που θα εξετάσουμε είναι το κατά Μάρκον από το πρώτο κεφάλαιο, που είναι και το συντομότερο. Στο πρώτο κεφάλαιο λοιπόν
9 με 11, ο Μάρκος μας λέει λίγα πράγματα. Και γένετο εν εκείνες τις ημέρες ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και ευαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνη. Και ευθέως αναβαίνον από του ύδατος, είδε σχιζωμένος τους ουρανούς και το πνεύμα ως περιστεράν καταβαίνουν από αυτόν. Και φωνή εγένετο εκ των ουρανών, σύ ή ο Υιός μου ο αγαπητός, εν σύ ευδόκησα. Από εδώ θα ζητήσω να σημειώσουμε δύο φράσεις, δύο λέξεις και θα τις βρούμε μπροστά μας. Όπως αναφέρει στο στίχο 10, ευθέως αναβαίνουν από το ύδατος. Έχει σημασία αυτό. Και βέβαια η φωνή εκ των ουρανών, που αναφέρεται και στους άλλους ευαγγελιστές, «Σύ ή ο Υιός μου ο αγαπητός, εν σύ ευδόκησα». Στο κατά Ματθαίον, στο 3ο κεφάλαιο, βλέπουμε αυτό. Τότε παραγίνεται ο Ιησούς από της Γαλιλαίας επί τον Ιορδάνην προς τον Ιωάννην του βαπτιστήνε υπ' αυτού. Ο δε Ιωάννης διεκόλυεν αυτόν λέγον, εγώ χρίαν έχω υπό σου βαπτιστήνε και εσύ έρχει προς με. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε προς αυτόν, άφες άρτη, ούτω γάρ πρέπον εστίν ημίν πληρώσε πάσαν δικαιοσύνην. Τότε αφίησιν αυτόν. Και βαπτιστής ο Ιησούς ανέβη ευθύς από του ύδατος. Και ειδού ανεόχθησαν αυτό οι ουρανοί και είδεν το πνεύμα του Θεού κατεβαίνον οσί περιστεράν και ερχόμενον επ' αυτόν. Και ειδού φωνή εκ των ουρανών λέγουσα ούτως εστίν ο Υιός μου ο αγαπητός εν ο ευδόκησα. Και εδώ βλέπουμε πάλι αυτό το ευθύς εδώ από το ύδατος. Ευθέως ο Μάρκος, ευθύς ο Ματθαίος. Και πάλι η αναφορά στο ούτως εστίν ο Υιός μου ο αγαπητός και το πνεύμα του Θεού κατεβαίνουν οσί περιστερά. Ο Μάρκος το πνεύμα ως περιστερά. Ο Λουκάς δεν μας δίνει πολλές πληροφορίες. Έχει δύο φρασούλες γι' αυτός στο 3ο κεφάλαιο. Εγένετο δε εν το βαπτιστήνε άπανταν των λαών και Ιησού βαπτιστέντος και προσευχομένου ανεοχθήνε των ουρανών και καταβήνε το πνεύμα του Άγιον σωματικό ήδη, οσί περιστεράν επ' αυτόν. Και φωνήν εξ ουρανού γενέστε λέγουσαν σύ ή ο Υιός μου ο αγαπητός, εν σύ ευδόκησα. Τέλος, στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο δεν βλέπουμε ακριβώς την γραφή της βάπτισης, αλλά στο πρώτο κεφάλαιο, αφού έχει κάνει την γνωστή εισαγωγή του ο Ιωάννης, μας μιλάει για τον Ιωάννη τον Βαπτιστή και μας λέει κάποια πράγματα τα οποία σχετίζονται με τη βάπτιση χωρίς να την αναφέρουν ευθέως, χωρίς να την περιγράφουν μάλλον. Μας λέει αυτά στο πρώτο κεφάλαιο. Τι επαύριον βλέπει ο Ιωάννης τον Ιησούν ερχόμενον προς αυτόν και λέγει «Είδε ο αμνός του Θεού, ο έρων την αμαρτίαν του κόσμου. Ούτως εστί περί ου εγώ είπων. Ο πίσω μου έρχεται ανήρ ως εμπροστέν μου γέγονε, ότι πρώτος μου είναι. Καγώ ουκ είδην αυτόν, αλλά να φανερωθεί το Ισραήλ, δια τούτο ήλθον εγώ εν το είδα τη βαπτίζον. Και εμαρτύρησεν Ιωάννης, λέγον ότι τεθέα με το πνεύμα κατεβαίνον ως περιστεράν εξ ουρανού και έμεινεν επ' αυτόν. Καγώ ουκ είδην αυτόν, αλλά πέψανς με βαπτίζεν εν είδατη, εκείνος μη υπήν, εφόν αν είδες το πνεύμα κατεβαίνον και μένον επ' αυτόν, ούτως εστί ο βαπτίζον εν πνεύματι Αγίου. Καγώ εόρακα και με μαρτύρικα ότι ούτως εστίν ο Υιός του Θεού. Λοιπόν, αυτές είναι οι ευαγγελικές αναφορές. Βλέπουμε αμέσως ότι στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο έχουμε μια ξεχωριστή διήγηση. Κάνει αναφορά στη βάπτιση βέβαια, έχει τη φράση ούτως εστίν ο βαπτίζον εν πνεύματι Αγίου, το πνεύμα κατεβαίνουν ως περιστεράν,
αλλά αυτά, σε αυτή τη διήγηση, τα διηγείται ο Ιωάννης, ο βαπτιστής. Έχει δηλαδή ήδη γίνει η βάπτιση και μας λέει κάτι σχετικό ο Ιωάννης, δίνει τη μαρτυρία του. Τα άλλα 3 Ευαγγέλια είναι λιγάκι περισσότερο στη μορφή την διηγητική, την ιστορική. Και ας αρχίσουμε με το να δούμε ποια είναι αυτά τα θέματα, ποια είναι αυτά τα μέρη της διήγησης τα οποία τονίζουν και τα 3 συνοπτικά Ευαγγέλια. Δεν το βρίσκουμε στο Λουκά, αλλά το βρήκαμε και στο Ματθαίο και στο Μάρκο. Αυτό το ευθέως και το ευθύς που διαβάσαμε σε αυτά τα 2 Ευαγγέλια έχει τη σημασία του. Να θυμηθούμε, όχι μόνο από ό,τι γνωρίζουμε από το Ευαγγέλιο, αλλά από τις γενικότερες μαρτυρίες, τι ακριβώς έκανε Ιωάννης ο Βαπτιστής. Και βέβαια μην είμαστε εντελώς αφελείς σε αυτό. Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής δεν ήταν ένας παλαβός που είχε φύγει στην έρημο. Ουσιαστικά ήταν με τα μέτρα τα δικά μας μία θεολογική σχολή. Και είχε μαθητές οι οποίοι παρακολουθούσαν κανονικά. Θα μπορούσαμε να πούμε δηλαδή ότι ήταν μια προετοιμασία για όσους ήθελαν προφανώς να εμβαθύνουν περισσότερο στην πνευματική ζωή, αλλά ακόμα και σε κάποιο πιο πρακτικό επίπεδο, θα μπορούσαμε να το πούμε μια ραβινική σχολή μέσα στην παράδοση του Ιουδαϊκή, μια εμβάθυνση στα σημεία του κειμένου, ας πούμε. Και βέβαια και η παράδοσή μας ακριβώς έτσι βλέπει τον Ιωάννη τον Βαπτιστή ως τον τελευταίον της Παλαιάς Διαθήκης, που μας συνδέει βέβαια με την Καινή Διαθήκη. Είναι ο κρίκος. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους τον τιμούμε τόσο ιδιαίτερα. Και βέβαια όπου αναφέρεται ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, και εδώ, ειδικά εδώ, αλλά σε οποιοδήποτε άλλο σημείο του Ευαγγελίου, είναι η εκπλήρωση κατά κάποιο τρόπο ολόκληρης της Παλαιάς Διαθήκης, είναι η αναγνώριση του Ιησού Χριστού από την Παλαιά Διαθήκη. Και σύμφωνα με το πνεύμα λοιπόν της Παλαιάς Διαθήκης, ξέρουμε ότι αυτό που έκανε στον Ιορδάνη ήταν το βάπτισμα της μετανοίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πήγαιναν ένας-ένας οι μαθητές, αυτοί που ακολουθούσαν την πνευματική κατεύθυνση που δίδασκε ο Ιωάννης ο πρόδρομος, ο βαπτιστής, έμπαιναν μέσα στον ποταμό, εξομολογούνταν τις αμαρτίες τους και από εκεί και μετά άρχισαν καινούργια ζωή και τότε τους βάπτισε. Εδώ μας παραπέμπει αυτό το ευθύς και το ευθέως. Γιατί μπήκε και ο Ιησούς Χριστός στον Ιορδάνη, αλλά εφόσον δεν είχε να εξομολογηθεί αμαρτίες, ανέβη ευθύς από το ύδατος ή ευθέως αναβαίνουν από το ύδατος. Δηλαδή και στο Ματθαίο και στο Μάρκο αυτό το ευθύς και το ευθέως μας παραπέμπει, μας αποκαλύπτει, ας πούμε, μας σχολιάζει την αναμαρτησία του Ιησού Χριστού. Δεν υπήρχε αμαρτία εκεί. Η άλλη αναφορά που βλέπουμε και στους 3 συνοπτικούς είναι η φράση που ακούγεται από τον ουρανό. Είδε σχιζωμένους τους ουρανούς. Άνοιξε, ανεόχθησαν οι ουρανοί. Έχω μπροστά μου το κείμενο. Ο Λουκάς λέει ανεοχθήνε των ουρανών. Ο Μάρκος σχιζωμένος τους ουρανούς. Και ο Ματθαίος πάλι ανεόχθησαν αυτό οι ουρανοί. Ανοίγεται δηλαδή όλο το μεταφυσικό βάθος. Με τους ουρανούς υπάρχει ένα θέμα με τον τρόπο που χρησιμοποιούνται στη βιβλική παράδοση. Κάτι την παραδοσιακή κοσμολογία των Εβραίων, 2 είναι οι ουρανοί. Γιατί 2? Όπως θα θυμάστε, στην κοσμογονία, στη Γένεση, υπάρχει ο ουρανός άνωθεν του στερεώματος και ο ουρανός κάτωθεν του στερεώματος. Γι' αυτό βέβαια όταν ο Απόστολος Παύλος αργότερα μας λέει ότι αρπάγην και ευρέθην στον 3ο ουρανό, εκεί μας δείχνει ότι υπάρχει μια άλλη διάσταση. Ξεπερνάμε τη γεωγραφική. Ο 3ος ουρανός δεν προσδιορίζεται από τη γεωγραφία, από το πού. Είναι το πώς. Ο 3ος ουρανός μπορεί να είναι μέσα μας. Μπορεί να είναι παντού. Είναι τρόπος
ζωής, είναι τρόπος, όχι χώρος. Και εδώ βλέπουμε κάτι παρόμοιο. Ανεώχθησαν, σχίστηκαν ουρανοί. Κάτι παρόμοιο με αυτό που βλέπουμε στο καταπέτασμα του ναού όταν σχίστηκε με το θάνατο του Ιησού. Με τον θάνατό του εκεί ο Ιησούς ένωσε το ιερό και τον ναό. Το μέρος όπου κατοικούσε ο Θεός δηλαδή ενώθηκε με το μέρος το λατρευτικό. Εδώ που είναι στην αρχή της δράσης του Ιησού Χριστού, πριν να κάνει οτιδήποτε άλλο, πριν να βγει, πριν να διδάξει, πριν να κάνει θαύματα, το αμέσως μετά βέβαια θα το δούμε σε λίγο, βλέπουμε ότι ουσιαστικά η υπόθεση στο τι θα ακολουθήσει είναι ότι αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο Θεός και άνθρωπος ενώνει τους ουρανούς με τη γη. Σχίστηκαν οι ουρανοί, σχίζεται δηλαδή με κάποιο συμβολικό τρόπο το καταπέτασμα, ο διαχωρισμός ανάμεσα στους ουρανούς και σε εμάς. Η φράση η τελευταία που βλέπουμε και στους τρεις συνοπτικούς, φωνή εκ των ουρανών, και στους τρεις συνοπτικούς έτσι παρουσιάζεται, παραπέμπει στους ψαλμούς. Δεν είναι μια φράση που βρίσκεται για πρώτη φορά στα Ευαγγέλια. Μια πολύ παρόμοια φράση παρουσιάζεται επίσης και στη σκηνή της μεταμόρφωσης. Εκεί συμπληρώνεται βέβαια από μια άλλη φράση, η οποία δεν υπάρχει στους ψαλμούς. Ούτως εστίν ο Υιός μου αγαπητός, αυτού ακούεται, λέει εκεί. Και εκεί επευθύνεται στον Μωυσή και στον Ηλία, με κάποιον άλλο τρόπο δηλαδή, πάλι σε ολόκληρη την Παλαιά Διαθήκη, σε ολόκληρη την παράδοση η οποία προετοίμασε την παρουσία του Ιησού Χριστού, την ενσάρκωσή του, τη δράση του, τη διδασκαλία του, το θάνατο και την Ανάσταση. Και εδώ λοιπόν είναι αναφορά στους ψαλμούς, είναι γνωστή η φράση στους Ιουδαίους, είναι παραπομπή συγκεκριμένη. Εδώ υπάρχει και κάποιο θεματάκι βέβαια, ή μάλλον υπήρχε στον αρχαίο χριστιανισμό, γιατί ο ψαλμός στον οποίο ανήκει αυτό, αν θυμάμαι καλά είναι ο 23ος ψαλμός, συνεχίζει και λέει σήμερα σε γέννησα. Δηλαδή υπάρχει μια σχέση την οποία αν την πάρουμε κυριολεκτικά ακολουθώντας τον ψαλμό, έδωσε τροφή σε όσους έβλεπαν μια υποδέστερη σχέση του Υιού σε σχέση με τον Πατέρα. Υπάρχει βέβαια η σχέση πατρός και Υιού, αλλά όπως το καταλαβαίνουμε στην Ορθόδοξη παράδοση, αυτό περιγράφει τη σχέση τους. Όπως σχετίζεται, όπως έχει θάρρος, παρησία και αγάπη ο Υιός με τον Πατέρα, έτσι είναι και ο Πατήρ και ο Υιός, ο Ιησούς Χριστός. Αλλά δεν το καταλαβαίνουμε στη χριστιανική παράδοση, στην Ορθόδοξη, με μικρό και με μεγάλο όμικρον Ορθόδοξη παράδοση, ως μια ομολογία, ας πούμε, ως μια θέση που μας λέει ότι υπήρξε κάποιος χρόνος όπου ο Χριστός, το δεύτερο πρόσωπο της Τριάδος δεν υπήρχε. Δεν το καταλαβαίνουμε με αυτόν τον τρόπο. Τέλος πάντων, στα συνοπτικά Ευαγγέλια βλέπουμε την αποκάλυψη αυτής της σχέσης μεταξύ του Πατρός και του Υιού, ο οποίος εμφανίζεται για πρώτη φορά στον κόσμο με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, για να το πούμε λίγο πιο σωστά, είχε ήδη γίνει με κάποιο μυστικότερο τρόπο η εμφάνιση του Χριστού στον κόσμο με τη γέννησή του. Και αυτό είναι κάτι που το σχολίασε κατά κάποιο τρόπο η αρχαία Εκκλησία, γιατί στην αρχαία Εκκλησία η γιορτή των Θεοφανίων και τα Χριστούγεννα, όπως και η επίσκεψη των μάγων, ήταν μία ενιαία γιορτή. Και στην Ανατολή γιορταζόταν ακριβώς στην γιορτή των Θεοφανίων. Ποια ήταν η σημασία αυτής της ενοποιημένης, ας πούμε, γιορτής? Τι κοινό έχουν τα Χριστούγεννα, τα Θεοφάνια, δηλαδή η βάπτιση του Χριστού, και η προσκύνηση των μάγων. Η προσκύνηση των μάγων, να σας θυμίσω, ότι σύμφωνα με τις
πηγές, τις ευαγγελικές, δεν έγινε ταυτόχρονα με την γέννηση. Κατά τη γέννηση έχουμε φυσικά την προσκύνηση των ποιμένων, οι οποίοι είδαν το θαύμα που γινόταν εκεί, αλλά στην διήγηση που βλέπουμε για τους μάγους, βλέπουμε ότι τον επισκέφθηκαν στο σπίτι τους, όχι στο σπήλαιο. Είναι λίγο ξεχωριστό το γεγονός. Και μάλιστα θα είχε περάσει και χρόνος, γιατί όταν ο Ηρώδης μαθαίνει από αυτούς ότι γίνεται αυτό και αυτό, έδωσε παραγγελία να σφαγιαστούν τα βρέφη στην περιοχή της Βηθλεέμ μέχρι 2 ετών. Εμείς τα συνδέουμε αυτά τα γεγονότα, μάλλον τα συνέδεσε η Αρχαία Εκκλησία, γιατί και τα Χριστούγεννα και η προσκύνηση των μάγων και ίσως ακόμα περισσότερο και η βάπτιση του Χριστού στον Ιωάννη είναι απλώς, τι κοινό έχουν. Έχουν ως κοινό την εμφάνιση της θεότητας του Ιησού Χριστού στον κόσμο. Σε κάποιο βαθμό ήδη με την ενσάρκωσή του, με τη γέννησή του, σε κάποιο άλλο βαθμό με την αναγνώριση της θεότητάς του, της κυριαρχίας του Θεού, του Ιησού Χριστού ως Θεού, ως βασιλέα, πνευματικού βασιλέα από τους μάγους, οι οποίοι ήταν κατά την παράδοση και κοσμικοί ηγέτες ή και πνευματικοί ηγέτες, τον αναγνώρισαν. Και αυτό έχει σημασία περισσότερο, ειδικά για την δυτική θεολογία, και πολύ περισσότερο στην βάπτιση. Και γι' αυτό το λόγο βέβαια αναφέρεται, το έχουμε συνδέσει και το γνωρίζουμε ως θεοφάνεια. Η αποκάλυψη της Αγίας Τριάδας βέβαια, όπως βλέπουμε, ολόκληρης της Αγίας Τριάδας με κάποιο τρόπο, αλλά και η πρώτη αποκάλυψη του Ιησού Χριστού με την θεϊκή του, ας πούμε, ιδιότητα. Η πρώτη μαρτυρία, να το πούμε πιο σωστά, για την θεϊκή του φύση. Πώς το βλέπουμε αυτό? Μαρτυρούν τα άλλα 2 πρόσωπα της Αγίας Τριάδας. Ο πατήρ, βλέπουμε, αναφέρει τον ψαλμό, ακριβώς αυτόν που αποκαλύπτει την πατρική του σχέση με τον Υιό. Ούτως εστίν ο Υιός μου αγαπητός. Και το πνεύμα φανερώνοντας την κίνηση. Όπως λέει χαρακτηριστικά ο Ιωάννης σε αυτή την περίπτωση, ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, που αναφέρει βέβαια την φωνή του, τη μαρτυρία του Ιωάννη του Βαπτιστή. Τεθέα με το πνεύμα κατεβαίνουν ως περιστεράν εξ ουρανού και έμεινεν επ' αυτού. Αυτό το βλέπουμε πολλές φορές και στην εικονογραφία, ότι το πνεύμα κάθεται με κάποιο τρόπο, ένα περιστεράκι κάθεται πάνω στο κεφάλι του Χριστού. Κάτι άλλο που είναι πολύ ενδιαφέρον, ειδικά για εμάς τους Ορθοδόξους, είναι ότι σε μία από αυτές τις λιγοστές, πώς να πούμε, πιο φανερές δράσεις της Αγίας Τριάδας, ο πατήρ κάτι κάνει, αναφέρει, μαρτυρεί, η φωνή του ουρανού. Ο Υιός είναι παρόν και το πνεύμα κάνει αυτή την κίνηση. Φεύγει από τον ουρανό και κάθεται στο κεφάλι του Υιού, τον μένει επ' αυτόν. Αυτή η εικόνα μας δείχνει με έναν πολύ εύκολο τρόπο, πολύ εικονογραφικό τρόπο, την εσωτερική δυναμική, ένα μέρος της εσωτερικής δυναμικής της Αγίας Τριάδας. Μας δείχνει δηλαδή ξεκάθαρα, και αυτό το έχουν χρησιμοποιήσει οι πατέρες της Εκκλησίας μας, ο Μέγας Φώτιος, τότε που είχε προκύψει για πρώτη φορά με αυτή την ένταση το θέμα του Φιλιόκφε, της εκπόρευσης του Αγίου Πνεύματος, βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα ότι το πνεύμα εκπορεύεται από τον Πατέρα, εξ ουρανού. Τι κάνει? Προσέρχεται προς τον Υιό. Δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δούμε ότι και ο Υιός παίζει κάποιο ρόλο στην εκπόρευση του πνεύματος, στην κίνηση, μάλλον το πούμε πιο σωστά, του πνεύματος, όχι στην εκπόρευση, όχι στο από πού προέρχεται. Ο Υιός το τραβάει, ας πούμε, το πνεύμα. Είναι η κατεύθυνση. Ο ρόλος του πνεύματος εδώ είναι να μείνει, να επισκεφθεί τον Υιό. Αλλά βέβαια, αν το δούμε λιγάκι πιο συνολικά αυτό, δεν είναι μόνο η εσωτερική κίνηση που μας ενδιαφέρει εδώ. Το πνεύμα έγινε ορατό από τους μάρτυρες, από τον Ιωάννη,
τον βαπτιστή, όπως βλέπουμε στο κατά Ιωάννου Ευαγγέλιο, και γι' αυτό είναι σημαντικό ότι ο Ευαγγελιστής Ιωάννης μας δίνει τα λόγια του βαπτιστή για να περιγράψει αυτό που είδε. Είδαλε, τεθέαμε το πνεύμα. Δηλαδή πριν να καταλήξει στον Υιό, το πνεύμα ως περιστεράν το είδε ο Ιωάννης, το είδαν και όλοι όσοι ήταν εκεί παρόντες, να καταλήξει. Δηλαδή η κίνηση του Αγίου Πνεύματος, η πράξη, να το πούμε, του Αγίου Πνεύματος ήταν να εκπορευθεί από τον Πατέρα, να αναγνωριστεί ως πνεύμα από τους μάρτυρες, από όσους ήταν εκεί και παρακολουθούσαν τη σκηνή, και ως πνεύμα πλέον να αποκαλύψει τον Υιό, ως Υιό. Αν δούμε τις περιπτώσεις τις οποίες ενεργεί το Άγιο Πνεύμα και στην βιβλική παράδοση και μέσα στα Ευαγγέλια, αλλά και στην μεταγενέστερη παράδοση της Εκκλησίας μας, αυτός είναι ένας από τους πιο σημαντικούς ρόλους του Αγίου Πνεύματος. Αυτό κάνει. Φανερώνει τον Υιό με όλους τους δυνατούς τρόπους. Μελετούμε την Αγία Γραφή, την Παλαιά Διαθήκη και την Καινή Διαθήκη, εν Αγίο Πνεύματι, με την επιφύτηση, με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος. Για ποιο λόγο? Για να μας αποκαλυφθεί ο Υιός. Ζητούμε τη μεσολάβηση, την ενέργεια, την ενεργοποίηση του Αγίου Πνεύματος. Για ποιο λόγο? Στη λειτουργική πράξη, για να μπορέσουμε να πραγματώσουμε τον Υιό, την ενσάρκωση, τη λειτουργική του Υιού. Στη μεταμόρφωση, το ίδιο πράγμα. Έχουμε μια άλλη τριαδική εμφάνιση εκεί, αν και δεν ήταν δημόσια, ήταν μυστική αυτή. Αλλά άλλη μια φορά, το Άγιο Πνεύμα ξυπνάει τις πνευματικές αισθήσεις του Πέτρου, του Ιωάννη και του Ιακώβου, έτσι ώστε να αναγνωρίσουν την θεότητα, να δουν με τα πνευματικά τους βέβαια, αλλά με τα μάτια τους, για πρώτη φορά την πλήρη θεότητα, την πλήρη δόξα του δασκάλου της. Το Άγιο Πνεύμα δηλαδή κάνει κάποια πράγματα πάντα στην ιστορία. Στην Πεντηκοστή επίσης κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα ως γλώσσες φωτός και στους μαθητές και σε όλους τους παριστάμενους, και τι έκανε? Για πρώτη φορά μας έδωσε μια άλλη διάσταση του σώματος του Χριστού. Αυτή τη φορά μας αποκάλυψε το εκκλησιαστικό σώμα του Χριστού. Για πρώτη φορά υπάρχει η Εκκλησία με αυτόν τον τρόπο, ως σώμα Χριστού, το οποίο συνιστάται δια του Πνεύματος. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, στη βάπτιση, είναι σαν να μας λέει η διήγηση και στα 4 Ευαγγέλια τι είναι αυτό που θα ακολουθήσει. Τι είναι αυτό που θα ακολουθήσει και στα 4 Ευαγγέλια, ποια είναι η δράση που θα ακολουθήσει ο Ιησούς Χριστός και για ποιο λόγο και ποιος είναι αυτός για τον οποίο θα ακούσουμε κάτι στα επόμενα κεφάλαια. Κάτι άλλο που θα ήθελα επίσης να σχολιάσω είναι μια βιβλική αναφορά η οποία δεν υπάρχει στα Ευαγγέλια, υπάρχει όμως στους ύμνους της γιορτής των Θεοφανίων, πολύ έντονη, η φράση «Ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω». Την ακούμε πολλές φορές και στην υμνοδία μας και στις σχετικές ευχές. Και επειδή ακούγεται τόσο έντονα, τόσο δυνατά, καμιά φορά ο κόσμος το έχει μπερδέψει και νομίζει ότι είναι αναφορά από τα Ευαγγέλια. Όχι, υπάρχει βέβαια στην Αγία Γραφή, αλλά από αλλού. Αυτή τη φράση τη βλέπουμε άλλη μια φορά στους ψαλμούς και στην Παλαιά Διαθήκη στον Ιησού του Ναβί. Αλλά πιο άμεσα με αυτόν τον τρόπο και με αυτόν τον έντονο τρόπο στον 113ο ψαλμό. Τον έχω μπροστά μου, την αρχή δηλαδή. «Εν εξόδο Ισραήλ εξ Αιγύπτου, οίκο Ιακώβ εκ λαού βαρβάρου. Εγεννήθη Ιουδαία, αγίασμα αυτού, Ισραήλ εξουσία αυτού. Θάλασσα είδε και έφυγεν, ο Ιορδάνης εστράφη εις τα οπίσω. Τα όρη εσκύρτησαν ως ικροί και η βουνή ως αρνία προβάτων. Τι εσύ εστιν θάλασσα ότι έφυγες, και εσύ Ιορδάνη ότι εστράφεις εις τα οπίσω, τα όρη ότι εσκυρτήσατε ως ικροί και η βουνή ως αρνία προβάτων».
από προσώπου Κυρίου εσαλεύθη η γη, από προσώπου του Θεού Ιακώβ. Αυτή είναι η βιβλική αναφορά για τον Ιορδάνη. Και όπως πολύ συχνά βλέπουμε και στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη, το σημαντικό δεν είναι, όπως καμιά φορά με λίγο μια κάπως αφελέστερη προσέγγιση, θεωρούμε ότι έγινε κάποιο θαύμα εκεί, το οποίο μας αποκάλυψε κάτι παραπάνω. Αν δεν είναι εκεί το θαύμα. Οι εικόνες αυτές οι βιβλικές μας δίνουν κάτι πολύ πιο σημαντικό και πολύ πιο μεγάλο από ό,τι να νομίζαμε ότι ήταν κάτι που έγινε εκείνη τη στιγμή και μας έδωσε ένα άλλο σημείο. Δεν έχει ανάγκη από τέτοια σημεία ο Ιησούς Χριστός, ούτε ο Θεός, μάλιστα, κατά κάποιο τρόπο τα απεχθάνεται. Σε άλλη συζήτηση μας έχει πει ότι δεν θα δοθεί κανένα σημείο σε αυτή τη γενεά, εκτός από την Ανάσταση, το σημείο του Ιωνά του προφήτη, τίποτα άλλο. Αλλά αυτή την εικόνα, ο Ιορδάνης στράφει στα πίσω, που για άλλη μια φορά την έχουν πάρει από τους ψαλμούς, πόσο πολλοί πάντως υπάρχουν οι ψαλμοί στο βάθος της βιβλικής και της λειτουργικής μας σκέψης. Λοιπόν, τι μας δίνει αυτό, όπως το έχουν σχολιάσει και οι πατέρες της Εκκλησίας. Ο Ιορδάνης, ένας ποταμός ο οποίος διατρέχει την Ιουδαία, και σε αυτά τα βιβλικά αναγνώσματα, σε αυτό που διαβάσαμε, έτσι, τρέχει στην Ιουδαία, έχει σχέση με τον οίκο του Ιακώβ, την εξουσία του Ισραήλ, όλα αυτά είναι ένας ποταμός της ζωής. Και μάλιστα σχολιάζει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος ότι μπορούμε να δούμε τις πηγές του Ιορδάνη, αυτές με κάποιο τρόπο είναι οι πηγές της ανθρωπότητας, οι δικές μας πηγές, σαν να μας συμβολίζουν με κάποιο τρόπο τον Αδάμ και την Εύα. Εκεί που αποκαλύπτεται ακόμα περισσότερο η σημασία του Ιορδάνη είναι αν θυμηθούμε με την πολύ πολύ βασική γεωγραφία της περιοχής, που καταλήγει. Αρχίζει από τις πηγές, καταλήγει, προχωράει και γίνεται, θυμάται κανείς, στην νεκρά θάλασσα. Και γι' αυτόν τον τρόπο δηλαδή, και με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε ότι ως εικόνα ο Ιορδάνης είναι μια εικόνα της ζωής όλης της ανθρωπότητας, όπως μας λέει και ο Χρυσόστομος, αλλά και της ζωής του καθενός μας. Η ζωή από τη γέννηση ως το θάνατο. Οπότε η εικόνα, ο Ιορδάνης εστράφει στα οπίσω, μας δείχνει, μας προεικονίζει την σωτηρία του Χριστού με την αναστροφή του θανάτου. Με κάποιο τρόπο δηλαδή συνδέεται με την Ανάσταση του Χριστού. Οπότε αν το εκτιμήσουμε περισσότερο όλο αυτό, τι βλέπουμε? Στην εικονολογική μέθοδο με την οποία μας αποκαλύπτει πολλές φορές η Αγία Γραφή αυτά τα γεγονότα. Βλέπουμε ότι με την αποκάλυψη του Χριστού ως του Υιού του Πατρός, ως αυτού που αποκαλύπτει το Πνεύμα, ως αυτό που αποκαλύπτει το Πνεύμα αφού μας μαζέψει και εμάς, αφού τον Ιωάννη τον Βαπτιστή, κατά τα λόγια του Ευαγγελιστή του Ιωάννου, και όλους εμάς που συμμετέχουμε σε αυτή την πράξη, έστω και εμέσως, η προοπτική που μας δίνει είναι η αναστροφή της ζωής μας, η αναστροφή της πορείας της ζωής μας. Δεν πηγαίνουμε πια από τη γέννηση προς το θάνατο, αλλά στρέφεται, σταματάει η πορεία της ζωής προς τον θάνατο. Αυτό ως εικόνα έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία, πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα από οποιαδήποτε παρατήρηση που θα λέγαμε ότι έγινε ένα ξεχωριστό θαύμα τότε και είδαν και παριστάμενοι ότι άλλαξε η ροή του Ιορδάνη. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Λοιπόν, η Αγία Γραφή μας αρχίζει με αυτά μόνο. Αυτές τις λίγες αναφορές βλέπουμε στα τρία συνοπτικά, στο κατά Ιωάννη και με αυτή την ηχό των ψαλμών που βλέπουμε, τουλάχιστον με αυτούς τους δύο τρόπους. Κάτι άλλο που είναι πολύ ενδιαφέρον είναι τι γίνεται ακριβώς μετά την βάπτιση. Το επόμενο επεισόδιο στα τρία συνοπτικά Ευαγγέλια είναι οι πειρασμοί.
Και πολλές φορές στις αναλύσεις των πατέρων αυτά συνδέονται πολύ άμεσα. Με ποιο τρόπο? Εδώ βλέπουμε την πρώτη, όπως είπαμε, αποκάλυψη του Ιησού Χριστού ως Θεού, ως Υιού του Θεού, την μαρτυρία και την φανέρωση ολόκληρης της Αγίας Τριάδας για πρώτη φορά. Και μάλιστα, όπως πολλές φορές σχολιάζει και ο Χρυσόστομος και πολλοί άλλοι πατέρες, να μην βιαζόμαστε και να σκεφτόμαστε ότι τι είδαν ακριβώς οι παριστάμενοι. Είδαν ένα περιστέρι? Όχι. Το πνεύμα ως περιστεράν. Κατεβαίνουν ως περιστεράν. Δηλαδή η γλώσσα που χρησιμοποιούν είναι λιγάκι πλάγια. Θα μπορούσαν να το πούνε με πολύ πιο ευθύ τρόπο, αν αυτό που είδαν ήταν απλώς ένα περιστέρι. Αλλά και άλλες φορές, ειδικά ο Χρυσόστομος, αλλά όχι και μόνο, μας προειδεάζει κατά κάποιο τρόπο, μας προειδοποιεί να μην τα βλέπουμε τόσο κυριολεκτικά όλα αυτά. Ακόμα και για το αστέρι της Βιθλεέμ. Ποιο αστέρι ουσιαστικά λέει ο Χρυσόστομος? Κανένα αστέρι ήταν. Άγγελος Κυρίου ήταν. Και εδώ το οσί περιστεράν μας παραπέμπει σε κάθε άλλη φορά που υπάρχει η αποκάλυψη του Αγίου Πνεύματος, συνήθως σαν μια λάμψη, όπως οι γλώσσες του φωτός, κάτι φωτεινό. Ή βέβαια, στην περίπτωση της μεταμορφώσεως, πάλι ένα φως. Αλλά βέβαια το περιστεράν εδώ μας δείχνει λιγάκι πιο εύκολα και την κίνηση. Πάντως, τι έχουμε δει μέχρι τώρα? Την μαρτυρία του Πατρός, την πράξη του Πνεύματος, την αναμαρτησία του Υιού. Οπότε αυτό μας δίνεται στην αρχή της διακονίας του Ιησού Χριστού, πριν κάνει οτιδήποτε άλλο. Υπάρχει η αποκάλυψη στους παριστάμενους και πολλούς από αυτούς οι οποίοι αμέσως μετά ακολούθησαν τον Ιησού Χριστό. Βλέπουμε την επόμενη μέρα, όπως βλέπουμε και στο κάτω Ιωάννη, περπατούσε ο Ιησούς. Ξανά ο Ιωάννης λέει, αυτός είναι ο αμνός του Θεού. Και δύο από τους μαθητές του Ιωάννη, ο Ανδρέας που μετά φώναξε τον Πέτρο και μάλλον και ο ίδιος ο Ιωάννης, άρχισαν να συζητούν μαζί του και από μαθητές του βαπτιστή έγιναν μαθητές του Χριστού. Έτσι αρχίζει δηλαδή η δράση του Χριστού. Και μετά αμέσως εξαφανίζεται. Μετά πηγαίνει στην έρημο για 40 μέρες. Πόσο όμορφα όμως, κοιτάξτε πόσο όμορφα συνδέεται η δεύτερη πράξη με αυτό που μόλις έχουμε δει. Είχαμε την αποκάλυψη, όπως λέω και ξαναλέω, του Ιησού Χριστού ως Θεού, ως Υιού Θεού, ως Υιού του Θεού. Μας δίδεται αυτό και η επόμενη ερώτηση για μας, που προσλαμβάνουμε το κείμενο, είτε σε βιβλική μελέτη, είτε ακόμα πιο σωστά, ακόμα με πιο πλήρη μορφή, στη λειτουργική πράξη. Αλλά το επόμενο βήμα είναι η ερώτηση. Μας έγινε η αποκάλυψη του Θεού. Ωραία. Τι είδους Θεό περιμένουμε? Τι είδους Θεό θέλουμε να αναγνωρίσουμε? Τι ζητούμε από αυτό το Θεό? Και εδώ μπαίνει η διήγηση των πειρασμών. Για να μην χρονοτριβήσουμε πάρα πολύ, δεν χρειάζεται να σας το διαβάσω και αυτό το κείμενο. Θα θυμάστε πολύ απλά ότι και στα 3 συνοπτικά Ευαγγέλια αντιμετώπισε 3 φορές ή 3 πειρασμούς ο Χριστός. Ο πρώτος πειρασμός να κάνει ψωμί τις πέτρες. Ο δεύτερος πειρασμός να ανεβεί σε ένα μεγάλο ύψωμα, να πέσει και να μην πάθει τίποτα, να τον προστατέψουν οι άγγελοι. Και ο τρίτος πειρασμός, όλα όσα είναι μπροστά του, όσα βλέπει στο βάθος της πόλης, όλο τον κόσμο, κατά την κοσμική ή την πολιτική άποψη θα λέγαμε σήμερα, να του τα αποδώσει, να του τα αναγνωρίσει ο Σατανάς. Και στους 3 πειρασμούς λέει όχι. Είναι λίγο αφελές να σκεφτούμε ότι ο Θεός επειράστη, ότι όλες αυτές οι ερωτήσεις του Σατανά προς τον Χριστό ήταν ένας πειρασμός για τον ίδιο. Δεν είναι οι πειρασμοί του Χριστού αυτοί. Δικοί μας πειρασμοί είναι. Είναι οι πειρασμοί που οι Ευαγγελιστές βάζουν στην ιστορία για να συζητήσουν, για την προέκταση ακριβώς που ακολουθεί μετά τη βάπτιση. Είδατε ότι αυτός είναι Θεός, αναγνωρίζεται, είναι ο Σωτήρ.
αυτό θα κάνει. Ποια είναι η δράση που έχει αναλάβει? Να συνδέσει τον ουρανό και τη γη. Σχίστησαν οι ουρανοί. Πώς θα το κάνει αυτό? Αντιμετωπίστε και εσείς τον πειρασμό σας τώρα. Τι είδους Θεό περιμένετε? Εδώ βέβαια, ίσως από τα ομορφότερα και πιο βαθιά θεολογικά σχόλια ακριβώς πάνω σε αυτούς τους πειρασμούς είναι το γνωστό κείμενο του Ντοστογεύσκη από τους αδελφούς Καραμαζόφ. Πολλοί από εσάς μπορεί να το έχετε υπόψη σας, όπου τι γίνεται? Γυρνάει ο Χριστός στον κόσμο, αντιμετωπίζει τον μεγάλο ιεροεξεταστή, τον εκπρόσωπο τέλος πάντων μιας εντελώς καθεστωτικής εκκλησίας, και χωρίς να πει μία λέξη ο Χριστός, σχεδόν μας θυμίζει την δίκη του από τον Πιλάτο, όπου και εκεί δεν είπε τίποτα. Τον κατηγορεί ο ιεροεξεταστής και του λέει: έκανες σε όλα λάθος. Και αναφέρεται ειδικά στους πειρασμούς. Εμείς, λέει, και ψωμί να δώσουμε στον κόσμο και τη δύναμή μας να δείξουμε και το θαύμα να τους δείξουμε, όλα όσα δεν έκανες εσύ προσπαθούσαμε να τα κάνουμε εμείς. Εντάξει. Από τη δική μας προοπτική, ή μάλλον έτσι όπως τα σχολιάζουμε τώρα πνευματικά, ας πούμε, προφανώς αυτή είναι η πειρασμή δική μας, του ανθρώπου αλλά και της Εκκλησίας, και προφανώς αυτά καταδικάζει ακριβώς και ο Ντοστογεύσκη σε εκείνο το θαυμαστό απόσπασμα. Γιατί είναι πειρασμή δική μας αυτή? Γιατί εμείς πολλές φορές μπαίνουμε στον πειρασμό να λέμε είμαι φτωχός, δεν έχω δυσκολίες. Μα δεν μπορεί ο Θεός να με βοηθήσει, δεν μπορεί να με θρέψει. Ή πολλές φορές λέμε, μα τι διεφθαρμένος που είναι ο κόσμος, πόσοι διεφθαρμένοι είναι οι ηγέτες μας, μα δεν μπορεί ο Θεός να βάλει μια τάξη, να τους τιμωρήσει? Και το ίδιο πράγμα φυσικά και με την αναγνώριση της δύναμης του Θεού, να πέσει από ένα βράχο και να μην πάθει τίποτα. Μα τόσοι άπιστοι υπάρχουν στον κόσμο, δεν θα μπορούσε ο Θεός να τους πείσει να πιστεύουν, να κάνει ένα θαύμα για να σταματήσω να είμαι άπιστος? Μα δεν ενεργεί έτσι ο Θεός. Ακριβώς αυτός είναι ο πειρασμός. Και καταδικάζει, σχολιάζει, καυτηριάζει ο Ντοστογεύσκη, όπως και εμείς πρέπει να το θυμόμαστε σε κάθε γενιά, το θαύμα ως μέθοδο πειθούς. Το θαύμα πάντοτε είναι μυστικό. Δεν είναι επιχείρημα για να μας πείσει. Σκεφτείτε το έτσι. Το θαύμα είναι ένα πολύ βάρβαρο πράγμα. Φανταστείτε ότι τώρα που μιλάμε, ξαφνικά προσευχόμαστε και λέγαμε: Χριστέ, για να μας πείσεις εμάς τους ολιγόπαστους ή κάποιους ολιγόπιστους από εμάς, εμφανίσου μπροστά μας. Και ας πούμε ότι το έκανε αυτό. Θα μας είχε αφαιρέσει αυτόματα την ελευθερία. Μετά από κάποια τέτοια πράξη δεν θα είχαμε επιλογή παρά να πούμε: υποκλίνομαι. Αναγνωρίζω, πιστεύω. Τελείωσε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μα δεν μας θέλει έτσι ο Θεός. Μας θέλει όσο ελεύθερους όσο και ο ίδιος. Μας αναγνωρίζει την ελευθερία μας να ζούμε, να πεθάνουμε, να μην πιστεύουμε. Ούτε το θαύμα, το κύρος της Εκκλησίας που επικαλείται ο ιεροεξεταστής, ούτε τίποτα από αυτά. Και σίγουρα όχι την σύγχυση της πολιτικής εξουσίας με την πνευματική εξουσία. Όχι, όχι, όχι. Μέχρι εδώ. Ήθελα να κάνω αυτή τη σύνδεση για τους πειρασμούς, αν και βέβαια δεν αναφέρεται άμεσα στον εορτασμό της βάπτισης των Θεοφανίων, γιατί νομίζω ότι είναι μια επέκταση που τη βλέπουμε και στις σκέψεις των πατέρων, αλλά μας δείχνει σίγουρα και την επόμενη κίνηση. Βλέπουμε, όπως είπαμε, την Αποκάλυψη. Καλό θα είναι να έχουμε στο νου μας και το επόμενο βήμα. Μετά από την Αποκάλυψη της ιδιότητας, της θεότητας, της Θείας Φύσης του Χριστού, ποιο θα είναι το επόμενο βήμα για μας. Γι' αυτό το τράβηξα λιγάκι προς αυτή την κατεύθυνση. Πάτερ Αναστάσιο, νομίζω ότι μιλάω για κάπου 45 λεπτά τώρα, κάτι τέτοιο. Δεν κράτησα ακριβώς το ρολόι το πότε αρχίσαμε. Δεν θέλω να κουράσω τον κόσμο από τη μια μεριά και θα ήθελα να το ανοίξουμε και σε οτιδήποτε ερωτήσεις ή παρατηρήσεις μπορεί να έχει και ο καθένας. Αδελφέ μου, Πατέρα Ανδρέα, νομίζω ότι εκφράζω όλους αυτή τη στιγμή να πω ότι έχουμε μείνει άφωνοι με αυτή την πάρα πολύ όμορφη και πολύ αναλυτική παρουσίαση που μας έκανες.
Καταρχάς να πω ότι εμείς αυτές τις συναντήσεις τις ονομάζουμε μελέτες Αγίας Γραφής και Ιεράς Παραδόσεως. Και αυτό ήταν απόψε κάτι τέτοιο ακριβώς. Πραγματική μελέτη Αγίας Γραφής, στην οποία μας βοήθησες με το λόγο σου, με τον τρόπο σου, να κάνουμε μια ευαγγελική περιήγηση με αναλυτική δυναμική και με συγκριτική ματιά και με εμβάθυνση φιλολογική και θεολογική. Πλούσιος και γλαφυρότατος ο λόγος σου και σε ευγνωμονούμε γι' αυτό και σε συγχαίρουμε. Μελέτη επίσης και της Ιεράς Παραδόσεως, με μεθοδική προσέγγιση στους ύμνους και στην εορτολογική παράδοση της Εκκλησίας μας. Η ανάλυση της εικόνας του Ιορδάνη και η σύνδεσή του με τη ζωή, το θάνατο και την Ανάσταση είναι μια πολύ ιδιαίτερη και ωφέλιμη θεολογική θεώρηση, πιστεύω. Και κρατάω αυτή τη φράση που είπε στο τέλος, που με αφήνει έκθαμβο. Το θαύμα είναι μυστικό, δεν είναι επιχείρημα για να μας πείσει. Σε ευχαριστούμε από μέσης καρδίας όλοι μας. Ευχαριστώ, Πάτερ, για την φιλοξενία πάντοτε και για την αγάπη σου. Να πω ότι ανάμεσά μας καθηγητής ο πατήρ Ανδρέας έχει και 2 μαθητές του. Για αυτούς είμαι πιο περήφανος από τα πτυχία μου. Βλέπω τον γιο σου, Πάτερ μου, τον δόκτωρα Δημήτρη Σαλαπάτα, και βλέπω και τον δόκτωρα Λάμπρο Ψωμά, που είναι μαζί μας από την Κόρινθο. Έβγαλαν και οι 2 αυτοί νέοι θεολόγοι, έβγαλαν τα διδακτορικά τους μαζί σου, με την επιτήρηση τη δική σου. Και από τη θέση αυτή σε ευγνωμονώ και σε ευχαριστώ. Όσο πιο βαθιά και όσο πιο ουσιαστικά μπορώ. Λοιπόν, συγκινούμε κιόλας. Αλλά να δώσω το λόγο στον πατέρα Βυσαρίωνα. Να ακολουθήσει. Δεν νομίζω ότι κανείς από εμάς εδώ μπορεί να ακολουθήσει εύκολα την πορεία που ξεκίνησες, αλλά ο καθένας από εμάς έχει τη δική του πορεία στη ζωή και στην Εκκλησία και ας πούμε κάτι, είτε σαν ερώτηση, είτε σαν παρατήρηση, ό,τι θα θέλαμε μετά από αυτή την σπουδαιότατη ομιλία του πατρός Ανδρέου. Πατέρα Ανδρέα, καταρχήν ευλογείτε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Δεν γνωριστήκαμε. Εγώ υπηρετώ 15 χρόνια εδώ στην Αρχιεπισκοπή μας, αλλά δεν έτυχε δεν είχα την τιμή να σας γνωρίσω. Ακούω μόνο καλά. Και σήμερα έτσι δόθηκε ευκαιρία να καταλάβω γιατί αυτά που ακούω είναι καλά. Είχα την αίσθηση ότι θα έμπαινα εδώ τώρα σήμερα, όταν μου το θέλησε πάλι. Και θα άκουγα ένα καθηγητή να μιλάει και θα με έφερνε πίσω στα μαθητικά μου, στα φοιτητικά τα χρόνια, όπου θα ήταν κουραστικό, όπου, όπως έλεγε και ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Χριστόδουλος, είχε πει έτσι ένα ανέκδοτο, το συσχετίζω με αυτό που είπατε με τα 45 λεπτά, δεν έχω το ρολόι μαζί μου. Είχε πει ένας καθηγητής στον άλλον, τι θεωρείς χειρότερο να διδάσκω, να βλέπω τους μαθητές να κοιτάνε το ρολόι τους. Και λέει, υπάρχει ένα χειρότερο ακόμα από αυτό, του είπε ο άλλος. Λέει, τι? Να κοιτάνε το ρολόι τους, λέει, και να κάνουν και το βάζουν και στα αυτιά αν δουλεύει. Αυτό όμως δεν ισχύει. Ήταν πραγματικά έτσι. Και ο πατήρ Αναστάσιος, ο λόγος σας, και θεολογικός και με χρήση των πατέρων της Εκκλησίας και των Ιερών Κειμένων και των ευχών. Εμένα μου έκανε προσωπικά, ήθελα να πω αυτό που είπατε, Πατέρα Αναστάση, για το τέλος, ότι το θαύμα είναι μυστικό. Αυτό άγγιξε και εμένα, έτσι. Γενικά η μυστικότητα μέσα στη Θεία Λειτουργία, αλλά και μέσα στη ζωή της Εκκλησίας, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλα γίνονται έτσι με ένα μυστικό τρόπο, όχι μυστικιστικό, με ένα μυστικό τρόπο. Και επίσης ήταν πάρα πολύ ωραία η εισήγησή σας στην αρχή, που είπατε για εκεί στο κατά Μάρκο, για το ευθύς και το ευθέως.
Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μας δείχνει μέσα την αναμαρτησία του Χριστού και η σύνδεση έτσι που κάνατε ήταν πάρα πολύ διαφωτιστική και για εμάς που ασχολούμαστε χρόνια με τα κείμενα αυτά, τα σπουδάσαμε, τα λειτουργούμε, τα ψάλλουμε, τα κάνουμε. Ναι. Εκεί φάνηκε ο δάσκαλος. Εκεί δείξατε το δάσκαλο. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Τι να πούμε τώρα. Ήταν πάρα πολύ όμορφα όσα ακούσαμε και ζήσαμε έτσι απόψε. Ναι, και πάρα πολύ χαίρομαι και ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Πάρα πολύ. Θα ήθελα να σας γνωρίσω πραγματικά. Τώρα θα ήθελα να σας γνωρίσω από κοντά. Ας ελπίσουμε ότι σε λίγους μήνες θα μπορέσουμε να επαναλάβουμε αυτού του είδους τις συναντήσεις διαζώσεις και όχι έτσι. Αμήν. Και πάλι καλά, η τεχνολογία. Ωραία. Ποιος από τους πατέρες θα ήθελε να πει κάτι και μετά θα δώσουμε το λόγο γενικότερα. Να πάμε κάπως ιεραρχικά. Πατέρα Ελευθέρια. Βγάλει τη σίγασή σου. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, πατέρα. Επίσης. Καλησπέρα σε όλους, πατέρα Ανδρέα. Ήταν πράγματι μια ωραία ομιλία η οποία κάνατε. Εμένα μου θυμήσατε τον μακαριστό τον Αργολίδο στον Ιάκωβο, που τέτοιες μέρες πάντοτε τόνιζε ότι στον Ιορδάνη ποταμό ευθύς ανέβη ο Χριστός, διότι δεν είχε να εξαγορεύσει κανένα αμάρτημα. Όπως οι άλλοι έκαναν κατά την ώρα που έμπαιναν στον Ιορδάνη ποταμό, έλεγαν τις αμαρτίες τους. Και αφού πήγαν τις χώρες, μετά έβγαιναν έξω. Πράγματι ήταν η πρώτη φορά σας ακούω, είχα ακούσει για εσάς και εγώ πάνω καλά λόγια και ήταν σημαντικά αυτά τα οποία μας είπατε. Πατέρα Αναστάση, συγχαρητήρια και σε εσάς που οργανώνετε συνεχώς από την ορία σας σε αυτή τη διάσκεψη. Είναι πράγματι χρήσιμο και πολύ περισσότερο τώρα με τον κορονοϊό που μας δίνεται δυνατότητα να ακούμε τον λόγο του Θεού, έστω μέσω του διαδικτύου, αφού διαζώσεις δεν μπορούμε. Να είστε καλά σε όλους, χρόνια πολλά. Από το όμορφο Νάπλιο. Χρόνια πολλά, πατέρα Ελευθέρια. Χρόνια πολλά. Πατέρα Ελευθέριος, πατέρα Ανδρέα, είναι προϊστάμενος σε ένα μεγάλο ναό της Ευαγγελιστρίας στον Ναύπλιο, από τον οποίο αυτό ναό και από την ενορία του γίνεται ένα τεράστιο φιλανθρωπικό έργο καθημερινά, με προσφορά εκατοντάδων μερίδων φαγητού και ενδυμάτων σε πολλούς και διαφόρους. Έναν άγκη βρισκομένους αδελφούς μας, δικούς μας, ετερογενείς κλπ. Πολλά συγχαρητήρια. Δηλαδή, ο πατήρ Ελεύθερος είναι μαζί μας από τον Ναύπλιο τώρα. Ναι. Έχουμε παρουσία του Πελοποννησίων, από ό,τι βλέπω. Ναι. Προσπαθούμε να το αφήσουμε αυτό έτσι να μην... Με πειράζει, με φορά, ξέρετε, με τον χαριτωμένο του τρόπο, ο Αρχιεπίσκοπος, όταν μου λέει από πού είσαι, του λέω, έχω καθίσει πολλά χρόνια στον Καναδά. Πού, λέει, στον Καναδά? Στο Τορόντο. Όχ, μου λέει. Καλά. Και από την Ελλάδα από πού είσαι? Του λέω από την Πάτρα. Όχ, μου λέει. Πειράζει. Αλλά ήθελα όχι ακριβώς να απαντήσω, αλλά κάτι να προσθέσω, ακριβώς επειδή και ο πατήρ Βυσσαρίων και ο πατήρ Αναστάσιος είπαν ότι τους άρεσε αυτό το θέμα με το θαύμα το μυστικό. Καλά, αυτό το βλέπουμε σε πολλά μέρη και της παραδοσής μας και στους πατέρες, σε πολλά. Και βέβαια το έθιξα λιγάκι με την αναφορά στον Ντοστογιέφσκι, αλλά μια πανέμορφη εικόνα και ήταν από αυτές που με είχαν ευαισθητοποιήσει και εμένα προς αυτή την κατεύθυνση. Είχα ακούσει τον Δημήτρη τον Μητρόπουλο, το Μαυρόπουλο, τον γνωστό θεολόγο να λέει, ότι, και αυτό μάλιστα νομίζω δεν το έχει γράψει, τον είχα ακούσει να το αναφέρει απλώς. Είχε μια θεία, μια μεγαλογιαγιά, δεν θυμάμαι ακριβώς τη λεπτομέρεια, μια μεγάλη συγγενή από τη Μικρασία, που είχαν μάθει έτσι με άλλο τρόπο οι άνθρωποι, με μια θρησκευτικότητα πολύ πιο φυσική από αυτό που βλέπουμε συνήθως. Και κάποια φορά που αυτός μικρό παιδάκι είχε πάει μαζί της στην εκκλησία, πήγε αυτή, κοινώνησε και γύρισε στη θέση της. Και όπως γύρισε, λέει ο Δημήτρης, που ήταν τότε μικρός, λέει, γιαγιά, η θεία,
το πρόσωπό σου φωτίζει όταν γυρίζεις. Έχεις αλλάξει. Και του λέει αυτά τα πράγματα δεν κάνει να τα λέμε, τα κρατάμε μυστικά. Πόσο όμορφο, δηλαδή ένα καθημερινό βίωμα ενός θαύματος, μιας εικόνας, και του λέει μην το λέμε. Αυτό το ζούμε, το παρατηρούμε και μέχρι εκεί. Έτσι μυστικό είναι το θαύμα. Είχα πει μια φορά στο μακαριστό γέροντά μας εκεί στα Μέγαρα, στο πατέρα Δαμασκηνό Κατρακούλη, έναν Άγιο του Θεού. Εγώ νέος ιερεύς τότε, πήγα να λειτουργήσω ένα Σάββατο και μια μοναχή που την ήξερα από τις σπουδές που έχει το μοναστήρι και σε ηλικία ότι και εκείνη αλλά και άλλες αδελφές βλέπουν τον γέροντα να περίπτεται έτσι κατά την ώρα της εισόδου. Και εγώ έτσι δεν είχα και ούτε την εμπειρία, ούτε πώς το λέμε, τη σέρμεν, τη διάκριση, συγγνώμη. Αμέσως την ώρα που πίναμε οι δυο μας ένα πρωινό, του λέω γέροντα έτσι και έτσι. Λέω, μια αδελφή μου εξομολογήθηκε αυτό. Και μου λέει, ξέρω πια, μου είπε, κατάλαβα. Και μου λέει, γιατί πάτερ μου, εσύ νομίζεις ότι όταν βγάζεις τα Άγια πατάς τη γη? Πάλι ήθελα να μου δείξει αυτό, τη μυστικότητα, το μυστικό. Έχω καμία σχέση με το γέροντα Δαμασκηνό, αλλά σου λέει όλοι οι ιερείς αυτή την ώρα, άλλωστε εκείνη την ώρα δεν λέμε μυστικός, την ώρα του χερουβικού ύμνου. Εκεί ακούγεται σε κάθε λειτουργία, μυστικός. Όπως πολύ σωστά μας θύμισε και ο πατήρ Αναστάσιος πριν, μυστικός σημαίνει πρώτο κάτι που δεν μεταφράζεται με λόγια. Αλλά δεν σημαίνει μυστικιστικός. Αυτό μας παραπέμπει σε κάτι πολύ διαφορετικό. Η παράδοσή μας δεν είναι μυστικιστική. Είναι μυστική. Δεν σημαίνει πρώτα απ' όλα λειτουργική. Σημαίνει μια κοινή εμπειρία που όλοι τη μοιραζόμαστε ακριβώς όπως η βάπτιση. Την είδαν όλοι οι παρευρισκόμενοι, αλλά δεν μπορούσαν να την περάσουν στα λόγια. Ξεπερνάει τα λόγια μας, ξεπερνάει τη λογική μας. Αυτό είναι το μυστήριο για μας. Αλλά το ζούμε. Ωραία. Ευχαριστούμε και πάλι όλους για τη μέχρι τώρα κουβέντα μας. Θα ήθελα να παρακαλέσω, αν ο πατήρ Χρήστος θα ήθελε να μας κάνει την τιμή να συμμετάσχει στην κουβέντα, θα χαρούμε πάρα πολύ. Αν είναι ακόμα μαζί μας, βλέπω το εικονίδιό του. Μέχρι να ετοιμαστεί ο πατήρ Χρήστος, που μας έρχεται από την Αμερική, να παρακαλέσω το Λάμπρο να είναι πάντα πολύ επιμελής και πολύ προσεκτικός στην ανάγνωση των ομιλητών και των ομιλιών, και έρχεται σήμερα στην συνάντησή μας εδώ μαζί με τον εφημέριό του, τον πατέρα Σεραφείμ, τον οποίο τον καλωσορίζουμε και χαιρόμαστε που τον έχουμε μαζί μας. Δεν ξέρω πόσο άκουσες από την ομιλία πατέρα Σεραφείμ, αλλά θα χαρούμε να σε ακούσουμε όπως και να έχει. Μετά από τον Λάμπρο. Χαίρετε. Δεν είμαι επιμελής, σίγουρα είμαι όμως χαρούμενος και δοξάζω τον Θεό που ακούω τέτοιους ιερείς, που έχουμε στην Ορθοδοξία μας τέτοια αστέρια. Χαίρομαι από τα βάθη της καρδιάς μου, σας το λέω αυτό. Ειλικρινέστατα, αυτό το χαίρομαι, το απολαμβάνω, δεν μπορώ να γεμίζω. Πώς να το εξηγήσω. Θα κρατήσω μία φράση του πατρός Αντρέα. Το θαύμα είναι βάρβαρο. Και θα μου επιτρέψει να κάνω ένα μικρό σχολιάκι, ένα δίλεπτο, αν έχω το χρόνο. Βλέπουμε τα μεγάλα αυτά γεγονότα στη ζωή του, όταν ήρθε ο Χριστός στη γη μας, τη γέννησή του, την βάφτισή του, την ανάληψή του, τη μεταμορφώσή του, τη σταύρωσή του, να γίνονται σπουδαία γεγονότα. Η κτήση να συμπεριφέρεται περίεργα, να σχίζεται το καταπέτασμα, να ανοίγουν οι ουρανοί, ο Ιορδάνης να στρέφεται προς τα πίσω και όλα αυτά. Παράλληλα, αυτά βέβαια είναι αποκαλύψεις.
της Αγίας Τριάδος. Το λέμε, το ξαναλέμε και να το γνωρίσουμε. Να γνωρίσουμε τα δόγματά μας. Από την άλλη μεριά, παράλληλα, σε όλα αυτά τα τεράστια γεγονότα, τα μεγάλα μυστήρια, έχουμε και μία άλλη αποκάλυψη. Την αποκάλυψη της άκρας ταπεινώσεως του Χριστού μας. Όταν γεννιέται μέσα σε ένα σπήλαιο κυνηγημένος. Μυστικά και κρυφά. Στην βάπτιση του επίσης, βαπτίζεται ή να πληρωθεί πάσα δικαιοσύνη, όπως είπατε, πατέρα Ανδρέα. Όπως εμείς δηλαδή, χωρίς να έχει κανένα λόγο να βαπτιστεί. Αργότερα βέβαια στη Σταύρο στα πάθη του, όλα αυτά και την Ανάστασή του, που γίνεται υπήκοος μέχρι θανάτου δε σταυρού, ως μη έχουν καμία τιμή ως άτιμος και όλα αυτά. Μήπως θέλει να μας δείξει, να μας αποκαλύψει ένα μεγάλο μυστήριο, το πώς πρέπει να ζήσουμε εμείς. Τα άλλα δεν τα έχει ανάγκη ο Θεός, ο τριεδικός Θεός μας, δεν έχει ανάγκη από τίποτα να ανοίξει τους ουρανούς, τις θάλασσες, όλα αυτά. Αλλά μήπως τα κάνει όλα αυτά ο τρόπος ζωής του εδώ στη γη, μήπως πρέπει να ζήσουμε κι εμείς, να ταπεινωθούμε κι εμείς, για να αλλάξει ο χρόνος μας, να κινείται προς Αυτόν, για να κερδίσουμε, να ζήσουμε, να σωθούμε. Δηλαδή, θέλω να πω, υπάρχει αυτό μας αποκαλύπτει, δεν το λέμε ίσως, δεν το εκφράζουμε σωστά όλοι μας, μας αποκαλύπτει αυτό το μεγάλο θαύμα της άκρας ταπεινώσεως. Αυτό ήθελα να πω, το σχολιάκι μόνο, τίποτε άλλο. Ευχαριστώ. Μας θυμήσατε κάτι σημαντικό στη διοίκηση. Βέβαια δεν ήταν δυνατόν να τα καλύψουμε όλα, θα θέλαμε πολύ περισσότερη ώρα, αλλά αυτό το είναι να πληρωθεί πάσα δικαιοσύνη. Και βέβαια πολύ σωστά όπως μας θυμήσατε, η στάση του Χριστού είναι η στάση της ταπείνωσης και εδώ και σε όλη την πορεία του και φυσικά και στη Σταύρωση. Αλλά αυτό το είναι να πληρωθεί πάσα δικαιοσύνη μας θυμίζει άλλη μια φορά, όπως και στη Σταύρωση, ότι ο Θεός ο ίδιος, ο Χριστός, δεν έχει ανάγκη ούτε βαπτίσεως, ούτε κρίσης, ούτε τίποτα τέτοιο. Ποια είναι η δικαιοσύνη του Θεού? Η δικαιοσύνη του Θεού δεν είναι η δικαιοσύνη του δικαστή. Η δικαιοσύνη του Θεού είναι εδώ να αποσύρει τον δικαστή, να αλλάξει τον Ιουδαϊκό νόμο, την κρίση αυτή, με την παρουσία του, τίποτα άλλο. Η δικαιοσύνη του Θεού είναι η αγάπη του, είναι η παρουσία του, η οποία μας ταπεινώνει μόνο και μόνο επειδή είναι αυτή που είναι. Και αναλόγως με το αν εμείς ανταποκρινόμαστε με ανάλογο τρόπο ή αν κρατάμε πίσω εμείς τον εγωισμό μας, δεν συμμετέχουμε. Αλλά αυτό το να πληρωθεί πάσα δικαιοσύνη για άλλη μια φορά μας αποκαλύπτει τι πρόκειται να ακολουθήσει. Για ποιο λόγο και με ποιο τρόπο ενεργεί ο Χριστός. Η δικαιοσύνη της Εκκλησίας δεν είναι η δικαιοσύνη του εδώ και τώρα, είναι η δικαιοσύνη που περιλαμβάνει όλους τους νεκρούς, όλους τους μέλλοντες, όλο το χρόνο. Να πληρωθεί λοιπόν πάσα δικαιοσύνη. Μας θυμίζει ότι ο ρόλος της σωτηρίας, ο τρόπος της σωτηρίας του Χριστού είναι να δώσει την παρουσία του πέρα από το χρόνο και να μας δώσει την ευκαιρία για σωτηρία πέρα από την ανθρώπινη δικαιοσύνη. Έχουμε ξεχάσει τώρα, έχουμε ξεπεράσει με αυτή την πράξη το βάπτισμα της μετανοίας. Πάει αυτό. Σας φέρνω ουσιαστικά και πέρα και από τη μετάνοια. Ευχαριστούμε, Πατέρα Ανδρέα. Παρατηρώ και παρακολουθώ ότι οι μαθητές σας κρατούν τη στάση αρχηγού παρόντος πας αργή παυσάντο. Δεν χρειάζεται το. Και δεν σηκώνουν το χέρι τους καθόλου σήμερα. Λοιπόν, το λέω χαριτολογώντας. Έχουν δικαίωμα να μιλήσουν και εκείνοι. Πατέρα Σεραφείμ, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρίσκω. Είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία για μένα το Zoom. Πριν λίγο το κατέβασα στον υπολογιστή μου. Εύχομαι σε όλους καλή δύναμη, καλή χρονιά και φυσικά περίμενα να δω τον Νικάκη, τον συμμαθητή μου, τον πατέρα Βυσαρίωνα δηλαδή, αλλά όχι και τον Λάμπρο σε αυτήν την ομάδα. Ήταν η έκπληξη πραγματικά μεγάλη για μένα.
Ευχαριστώ, Πατέρα Αναστάση, για την πρόσκληση να είμαι κοντά σας σε αυτήν την διαδικτυακή συντροφιά και δεν σας υπόσχομαι ότι θα μπορώ να είμαι πάντοτε και σε όλες τις προσκλήσεις σας σε ανταπόκριση, αλλά ελπίζω σε κάποιους τουλάχιστον να είμαι κοντά σας. Δεν είχα τον χρόνο να ακούσω την ομιλία, ζητώ συγγνώμη γι' αυτό, οπότε δεν μπορώ να έχω και γνώμη και θέση απάνω σε αυτά που συζητήσατε. Ο επιφανής Χριστός μας δώσει σε αυτή την περίοδο που είμαστε τη δύναμη και το κουράγιο να βοηθάμε ένας τον άλλον, γιατί αυτό είναι τελικά εκείνο που έχουμε ανάγκη όλοι. Εύχομαι σε όλους κάθε καλό και στους πατέρες τα σέβη μου και στους αδελφούς και στις αδελφές τις ευχές μου και πάλι για καλή και ευλογημένη χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πατέρα Σέφη, και την παρουσία σου και τη συμμετοχή σου και αναμένουμε σύντομα να καθίσεις στην καρέκλα που κάθεται σήμερα ο πατήρ Ανδρέας. Δεν νομίζω πως έχουμε τέτοιες ικανότητες και δυνατότητες, αλλά... Ο καθής και τα όπλα του, λέει ο Ελίτης. Υλικό υπάρχει όμως, υλικό υπάρχει. Ανευλογημένο, την ευχή σας. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Βλέπω ότι ο Θεόδωρος, ο Αγιογράφος μας μπαινοβγαίνει. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Μία το βλέπω στο αυτοκίνητο, μία το βλέπω στο σπίτι, μία το βλέπω στο εργαστήριο. Δεν ξέρω τι κάνει. Προσπαθώ να καταλάβω πού βρίσκεται. Μία με την εικόνα της βάπτισης πίσω του, μία με πίνακες ζωγραφικής. Άντρε μου, ήμουν στο εργαστήριο και δούλευα. Καλησπέρα σε όλους. Μετά με βρήκατε μέσα στο αυτοκίνητο στην επιστροφή γιατί θα με έβρισκε το lockdown. Έφυγα εσπεσμένα. Και τώρα γύρισα σπίτι. Ωραία. Λοιπόν, από το σπίτι σου, πες μας κάτι για την εικόνα. Να την αναρτήσω εδώ, αν μπορέσω. Τι να πω εγώ για την εικόνα. Μας μίλησε τώρα, αυτό που μας είπε ο πατέρας Ανδρέας, ό,τι πούμε εμείς τώρα πάνω από αυτά θα είναι φιλοσοφίσματα και θεολογίσματα τα οποία δεν θα έχουν καμία αξία. Πιστεύω ότι ήταν τόσο εμπεριστατωμένη και τόσο πλούσια αυτή η διάλεξη που μας έκανε ο πατέρας Ανδρέας. Τον ευχαριστούμε από καρδιάς και πιστεύουμε να τον έχουμε πιο συχνά. Αυτή θα είναι η χαρά μας και η ελπίδα μας για τα επόμενα Zoom. Αυτή η εικόνα, η πάτερ, είναι του Θεοδωρού? Όχι. Τη βλέπουμε καλά την εικόνα? Πάντως, εγώ νομίζω ότι ένας γεωγράφος πάντα έχει να μας αποκαλύψει κάτι. Ναι. Και ο Θεόδωρος είναι εξαιρετικά εμπνευσμένος καλλιτέχνης, πραγματικός αγιογράφος. Τον συγχαίρουμε και από εδώ για την προσφορά που κάνει στην Εκκλησία γενικότερα και στην τέχνη και τον παρακαλούμε θερμά να μας πει δύο λόγια για αυτήν την εικόνα. Αν τη βλέπουμε καλά. Τη βλέπουμε καλά? Τη βλέπουμε, ναι. Είναι η πιο σημαντική έκμαση του Αγίου Πνεύματος εδώ, στα Θεοφάνεια. Θεοφάνεια λέγεται γιατί φανερώθηκε ο Θεός. Πώς φανερώθηκε ο Θεός? Με το Άγιο Πνεύμα. Το οποίο, όπως είπε και ο πατέρας Ανδρέας, ανιώχθησαν οι ουρανοί, σχίστηκαν οι ουρανοί και κατέβηκε το περιστέριο όπου επικάθισε στο κεφάλι του Ιησού, δείχνοντας εκείνη την ώρα ποιος είναι ο αμνός του Θεού. Ο Ιωάννης εκεί εκπληρώνει το έργο του, το ολοκληρώνει και κατατάσσεται ο προφήτης των προφητών. Έτσι, αυτός που αναγνώρισε τον Ιησού και τον έδειξε στο εκκλησίασμα. Είναι μια εικόνα πολύ ουσιαστική, πολύ σημαντική, γιατί περιέχει όλα τα στοιχεία εκείνα που καθορίζουν τον ουρανό και την γη. Τα αγγελικά, οι άγγελοι παρευρίσκονται στο δρόμενο. Ο ένσαρκος Χριστός εκείνη τη στιγμή δέχεται τη θέωση, την πραγματική θέωση με το Άγιο Πνεύμα. Δεν ξέρω αν τα λέω καλά, πατέρα Ανδρέα. Δέχεται τη θέωση, δέχεται την αναγνώριση της θεϊκής. Την αναγνώριση, όχι τη θέωση. Η θέωση είναι βέβαια την αναγνώριση. Αυτό θέλω να πω.
Γι' αυτό λέω δεν είμαι θεολόγος. Ό,τι και να πούμε τώρα εμείς θα είναι... Αυτό που θέλετε να πείτε βγαίνει ξεκάθαρα, μην ανησυχείτε. Ναι, όχι, δεν είναι... Θέλω απλά να ερμηνεύσουμε όσο μπορώ την εικόνα. Δείχνουν τα νερά όπου γυρίσαν και πίσω, που βλέπετε το θηρίο το ένα εκεί πέρα γυρνάει προς τα πίσω την εικόνα. Δεν ξέρω αν βλέπετε στο πλάι μου, σε μένα, στο δικό μου background, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Δεν μπορώ να το αναρτήσω εγώ. Μήπως μπορούμε να δούμε την εικόνα που έχει ο Θόδωρος πίσω του. Ναι, δεν ξέρω αυτή Πάτε αυτή την εικόνα να σε στείλω εγώ να την δείξεις. Δεν πειράζει τώρα. Δεν θα είναι εύκολο τώρα. Ναι. Ας πούμε σε αυτή που βλέπουμε μπροστά μας. Ναι, σε αυτή που βλέπουμε μπροστά μας. Εντάξει, αυτά δεν έχω άλλα να πω τίποτα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Και εδώ και σε αυτή την εικόνα που βλέπουμε μπροστά μας και σε πολλές της βάπτισης, βλέπουμε όπως εδώ αριστερά και δεξιά από τα πόδια του Ιησού δύο φιγούρες. Και συνήθως, διορθώστε με οι εικονογράφοι, είναι ένας πρόσωπο-γραφικός προσωποποίηση είναι. Προσωποποίηση του Ιορδάνη και της Νεκράς Θάλασσας. Η θάλασσα. Ακριβώς, τον υδάτων. Με κάποιο τρόπο η συμμετοχή και της φύσης σε αυτό που γίνεται εδώ. Αριστερά ο Ιορδάνης και δεξιά η Νεκρά Θάλασσα. Ναι, ακριβώς. Όπως είναι πολύ όμορφο, βλέπουμε τη συμμετοχή και της ολόκληρου του κόσμου. Και η γη που υποδηλώνεται με αυτό το βουνό, ειδικά πίσω από τον βαπτιστή, τόσο η παρουσία ολόκληρου του κόσμου. Αυτό ακριβώς, η ταραχή και η μορφολογία του εδάφους υποδηλώνει και θέλει να δώσει μια έμφαση στο δρόμενο. Έτσι, συμμετέχει η φύση. Η γεωμορφολογία είναι ταραγμένη. Εκείνη τη στιγμή γίνεται κάτι πολύ σημαντικό. Έτσι, το σημαντικότερο. Κάτι επίσης που με συγκινεί πολλές φορές σε τέτοιες εικόνες, και νομίζω οι περισσότερες εικόνες της βάπτισης το έχουν αυτό το χαρακτηριστικό, σίγουρα αυτή που μας έχει δείξει ο πατήρ Αναστάσιος το δείχνει αυτό, είναι ότι, ξέρετε, υπάρχει καμιά φορά η αφελής πεποίθηση, σε όσους δεν γνωρίζουν το μάτι τους τόσο πολύ από εικονογραφία, ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν ήξεραν να ζωγραφίσουν σωστά και γι' αυτό τα έχουν λιγάκι απλοϊκά. Μα δεν είναι καθόλου απλοϊκά. Ας πούμε ότι δεν ξέρουμε τίποτα για τη χριστιανική πίστη, δεν ξέρουμε τίποτα για το ποιος είναι ο άνθρωπος στη μέση που είναι γυμνός στον ποταμό, δεν ξέρουμε τίποτα. Και αν το δούμε για 1-2 λεπτά, μόνο και μόνο από την προοπτική της ιστορίας της τέχνης, ας πούμε. Σαν αισθητική, σαν ερμηνευτική μάλλον, αυτό που βλέπουμε δεν μας παραπέμπει στον 15ο, 16ο, 12ο αιώνα. Μας παραπέμπει ένα βήμα πριν από τον κυβισμό. Όταν δηλαδή η εκφραστική ανάγκη των ανθρώπων είναι τόσο εξελιγμένη που να θέλει να πει ξεπερνάμε την ρεαλιστική απεικόνηση, θέλουμε να δώσουμε κάτι πολύ παραπάνω. Αυτό δηλαδή που μας έφερε η δυτική ζωγραφική, η απελευθέρωση από την στενή φόρμα στις αρχές του 20ου αιώνα, το είχε ήδη τόσο έντονα μέσα της. Κοιτάξτε τη θάλασσα, κοιτάξτε τα βουνά. Δεν προσπαθεί κανείς να δώσει ρεαλιστική απεικόνηση. Προσπαθεί να εκφράσει κάτι που ξεφεύγει εντελώς από τη φωτογραφία, από τον νατουραλισμό. Το ήξερε, το είχε τόσο εμπεδώσει η βυζαντινή αγιογραφία από αιώνες. Πάτερ Ανδρέα, εξάλλου μην ξεχνάμε ότι η βυζαντινή αγιογραφία, η βυζαντινή τέχνη είναι και πρώιμος ιμπρεσιονισμός, πρώιμος εξπρεσιονισμός. Δηλαδή, πολλές τέχνες βασίστηκαν επάνω στην Βυζαντινή και είναι η τέχνη ελληνική, έτσι, η ζωγραφική ελληνική τέχνη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ύστερα, να καθίσω λίγο σε αυτό που είπατε πάνω για την εικόνα, βλέποντας σαν πρώτη εικόνα τη βλέπεις, τη θεωρείς ναΐφ, δεν ξέρει από φόρμες ο καλλιτέχνης, ο ζωγράφος, έκανε κάποια πράγματα τα οποία έβγαιναν από μέσα του όπως να είναι. Δεν είναι όπως να είναι, τίποτα δεν είναι όπως να είναι. Όλα είναι μελετημένα, όλα είναι με άξονες, ακόμα και η σάρκα είναι μελετημένη, έτσι. Πάμε από κοντά και βλέπουμε, η σάρκα είναι φτιαγμένη με γραμμές. Γιατί κάνουμε γραμμές στη σάρκα? Αναρωτιόμαστε ποτέ? Γιατί αυτό που βλέπουμε από κοντά είναι
όταν βλέπουμε μακριά μάλλον τη σάρκα, βλέπουμε σάρκα. Όταν πάνε από κοντά όμως, αναλύουμε, βγαίνει η σάρκα και μένει το πνεύμα. Χάνεται. Δηλαδή το φως με το σκοτάδι έχουν μια σχέση δυσανάλογη. Αυτό που βλέπουμε είναι εξαηλωμένη σάρκα. Εξαηλωμένη σάρκα, ακριβώς. Και τι μας κάνει η βυζαντινή γεωγραφία, μας τραβάει να την θαυμάσουμε από κοντά. Γιατί έχει αυτή την διάλυση που έχει μέσα των φορμών της, που είναι μοναδική. Η μελέτη της διάλυσης των φορμών αυτών είναι και η διάλυση της σάρκας, της ανθρώπινης σάρκας για να ακολουθήσει το πνευματικό δρόμο. Είδατε, αν και είσαστε διστακτικός στην αρχή, είχατε πολλά ωραία πράγματα να μας πείτε για την εικόνα. Να καλέσουμε και τη βασίλισσά μας την Ελισάβετ να μας πει και εκείνη μια γνώμη, μια σκέψη, μια ιδέα για την εικόνα αυτή, που είναι και γεωγράφος και συντηρήτρια έργων τέχνης και εκπαιδευτικός στα θέματα της τέχνης. Ανδρέα, τον οποίο μάλιστα ο Δημήτρης Αλαπάτας και ο πατέρας μας, ο πατέρας Αναστάσιος, μου σύστησαν με τα καλύτερα λόγια και δεν σας κρύβω ότι κάποια στιγμή θα ήθελα να ενταχθώ σε ένα από τα προγράμματά σας. Να πω για την εικόνα ότι θα μπορούσε να είναι ακόμη πιο κάθετη, ακόμη πιο μακρόστενη, γιατί πραγματικά ενώνει τον ουρανό με τη γη. Και μάλιστα όχι μόνο με τη γη, ακόμη πιο κάτω, γιατί ένας ποταμός βλέπετε ότι χύνεται στη θάλασσα, πηγαίνει στην νεκρά και ακόμη πιο κάτω θα μπορούσε να πάει. Δηλαδή εικονογραφικά ίσως είναι η μεγαλύτερη σε μάκρος νοητικά εικόνα. Χωρίζει τη γη αριστερά-δεξιά, όμως βλέπουμε σε πολλές άλλες και σε αυτήν την εικόνα ότι τα βράχια συγκλίνουν. Τι θα πει αυτό, συγκλίνουν πραγματικά? Όχι βέβαια. Μαζί με τους παριστάμενους και μάλιστα με τους άγγελους που είναι οι άειλοι παρευρισκόμενοι, προσκυνούν το Χριστό, προσκυνούν τα θεοφάνη, προσκυνούν τη στιγμή. Και γι' αυτό πολλές φορές στο πάνω μέρος, εκεί που είναι η δεσμίδα φωτός που περικλεί και την περιστερά, το Άγιο Πνεύμα, βλέπουμε ότι τα βράχια δημιουργούν ένα είδος πύλης, ένα είδος αψίδας. Πραγματικά τα βράχια εκείνη τη στιγμή συμμετέχουν, όπως πολλές φορές στην αγιογραφία συμμετέχει το background, δηλαδή η γεωμορφολογία. Μπορεί να μην το καταλαβαίνει κανείς άμεσα, αλλά καταλαβαίνει ότι τα βράχια, τα ποτάμια έχουν μια ζωή. Να, εδώ ο ποταμός γύριζε προς τα πίσω. Το θαύμα. Και το θαύμα προσωποποιημένο. Τον βλέπουμε κάτω τον Ιορδάνη. Όπως βλέπουμε και την νεκρά θάλασσα που θα δεχτεί τον Ιορδάνη. Τα αγιασμένα του νερά πλέον, αφού έχει γίνει η βάφτιση. Όμως, εδώ σε αυτή την αγιογραφία δεν υπάρχει ο δράκον που συνήθως αγιογραφούμε, που δεν σας κρύβω ότι όταν ήμουν νεότερη στην αγιογραφία απέφευγα, τον έβγαζα από την εικόνα, δεν ήθελα να υπάρχει. Όμως εφόσον υπάρχει σε άλλες εικόνες όπως είναι ο Άγιος Γεώργιος, πια εγώ θα βγάλω ένα τέρας τέτοιο που συμβολίζει το χθόνο, τον κάτω κόσμο, έτσι δεν είναι πατέρα Ανδρέα, το σκοτεινό μέρος αυτής της ιστορίας. Αυτό που αγιάζεται και πρέπει να εξωστρακιστεί, να φύγει. Δηλαδή τους δαίμονες, δηλαδή την άλλη πλευρά του φωτός, αυτό που μας φέρνει η βάφτιση, τα θεοφάνεια. Τώρα μιλάμε για τα θεοφάνεια. Είναι μια εικόνα που περιέχει, νομίζω, όλη μας τη θεολογία, που εγώ δεν είμαι θεολόγος, δεν είμαι άξια να θεολογήσω, παρότι τελειώνω τη θεολογική, την εκκλησιαστική ακαδημία και έχω παρακολουθήσει ένα σωρό μαθήματα, δεν θα γίνω ποτέ θεολόγος, δεν θα τα καταφέρω. Νομίζω όμως ότι φαίνεται ότι ο Θεός υπάρχει σε άλλες αγιογραφίες. Στο ένα άκρο υπάρχει η αναδίπλωση ενός σύννεφου και μέσα βγαίνει το ίδιο το χέρι του Θεού που ευλογεί τη στιγμή. Εδώ δεν υπάρχει. Εκείνο που βλέπουμε σε πολλές τέτοιες εικόνες είναι πάρα πολύ συνταρακτικό, να βλέπεις κομμάτι του Θεού
να στέλνει την ευλογία του. Πραγματικά δηλαδή να έχει προσωποποιηθεί το χέρι του, το χέρι που ευλογεί. Εδώ βλέπουμε τη δεσμίδα που συμβολίζει τον Θεό και μέσα περιέχει το περιστέρι. Το ίδιο αυτό περιστέρι που έδωσε το μήνυμα της ζωής όταν το έστειλε ο Νόε και γύρισε με το κλαδί της ελιάς. Και είναι πραγματικά συγκινητικό για μένα που αγαπώ και υπηρετώ την αγιογραφία και τη διδάσκω, να βρίσκω στοιχεία που μου θυμίζουν άλλες καταστάσεις, να τα συνδέω και να βλέπω ότι όλα αυτά είναι μία συνέχεια, σαν μία σειρά κινηματογραφική, ας το πούμε έτσι, που τα επεισόδια έχουν στοιχεία, σαν να κάνουμε flashback στο παρελθόν. Και αυτά τα στοιχεία έχουν την ίδια νοηματική. Νομίζω ότι ένα σας κομμάτι που διδάσκεται είναι ο συμβολισμός. Και αυτό πραγματικά θα ήθελα να υπηρετήσω, το οποίο με συνταράσει. Εδώ στη μία άκρη, πίσω από τους αγγέλους, βλέπουμε ένα μαύρο κενό, ένα σπήλαιο. Νομίζω ότι καθαρά μας δείχνει ότι ο Χριστός γεννήθηκε σε ένα σπήλαιο. Αλλά εγώ δεν νομίζω ότι αυτό θέλει να πει, γιατί αυτό είναι το γνωστό μεταξύ των μυστικών. Δηλαδή μπορεί να γεννήθηκε μυστικά ο Χριστός, αλλά είναι γνωστό ότι γεννήθηκε σε ένα σπήλαιο. Εγώ νομίζω ότι θέλει η αγιογραφία εδώ να δείξει ότι ο Θεός παρουσιάζει το γιο του, στέλνει και το περιστέρι, το Άγιο Πνεύμα, όλη η φύση, ο Αγιάννης, οι άγγελοι, σε άλλες εικόνες βάζουμε και τους προφήτες, βάζουμε βασιλείς περασμένους, το Δαβίδ, άλλους, να προσκυνούν και μάλιστα να προσκυνούν με έναν τρόπο που η μέση και η πλάτη του ανθρώπου δεν μπορεί να το κάνει. Αυτή τη στιγμή, αν δούμε το σώμα του Αγιάννη, έχει μία καμπυλότητα που το ανθρώπινο σώμα δεν μπορεί πραγματικά να υπηρετήσει. Είναι τέτοια η χαρά του, είναι τέτοια η υποταγή του στο γεγονός, που κάνει κάμψη σε σημεία που πραγματικά τα οσφυϊκά οστά δεν μπορούν να κάνουν. Είναι αυτό που η αγιογραφία μας προσφέρει, η μετάλλαξη του ανθρωπίνου σώματος και η αλλίωση στο να δώσει τη χαρά του Αγιάννη, να δώσει το πόσο θέλει να τον προσκυνήσει. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι ο Αγιάννης είναι ο πρώτος που αναγνώρισε τον Χριστό όταν σκύρτησε μέσα στην κοιλιά της Ελισάβετ, της συνονόματής μου, αν έχω αυτήν την αξία να έχω αυτό το όνομα, όταν αγκάλιασε η Ελισάβετ, η Αγία Ελισάβετ, την Παναγία μας. Ήταν ο πρώτος που τον αναγνώρισε και σκύρτησε, και εδώ φαίνεται ότι σκυρτά πραγματικά, γιατί φαίνεται σαν να θέλει να κουμπίσει το κεφάλι του Χριστού, όχι να το ευλογήσει. Γιατί το λέει και ο ίδιος, δεν είμαι εγώ ο ταπεινός άξιος να σε ευλογήσω, εσύ πρέπει να με βαφτίσεις. Ίσως θεολόγησα και δεν θα έπρεπε, αλλά αυτή η εικόνα με συνταράσει, την έχω και εγώ αγιογραφήσει ως αγιογράφος και την αγαπώ. Θεωρώ ότι είναι ένα τμήμα της αγιογραφίας μόνο, αλλά πάρα πολύ ομιλητικό. Άλλωστε βλέπουμε ότι στην όχθη υπάρχει ο θάμνος και πάνω έχει το τσεκούρι. Απ' τη μια ο συμβολισμός που πάντα προσφέρουν τα δέντρα και απ' την άλλη σαν να λέει εδώ είναι και το τέλος μου, τώρα εγώ σας παρουσίασα το Χριστό, έγινε αυτό που έγινε, αυτό που με έστειλε ο Θεός να κάνω και να εκεί καταλήγω στο τσεκούρι. Εγώ ομολόγησα την παρουσία του, την προείπα και να και το αντικείμενο που φέρει το τέλος της ζωής μου. Αυτά θα ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και εμένα την ταπεινή. Και μάλιστα μπροστά στον πατέρα Ανδρέα που θαυμάζω. Ευχαριστούμε Μαγαλιωτάτη. Πάρα πολύ ωραία μας τα είπες. Θαυμαστά. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Αγαπάμε την αγιογραφία και την υπηρετούμε όχι ως εργασία. Την υπηρετούμε ως θεολογική και θεάρεστη τέχνη, ως τέχνη της πίστης μας. Λοιπόν, ωραία. Ποιος άλλος θα ήθελε να πει οτιδήποτε? Μέχρι να το σκεφτούν, Πάτερ Ανδρέα, πέρσι τέτοιες μέρες άκουσα ένα κήρυγμα από τον Επίσκοπο Ειρηναίο τον Ρόκορ εδώ στην Αγγλία, παραμονή Θεοφανίων, και είπε, έτσι, εξηγούσε λίγο την εικόνα στα αγγλικά βέβαια, και είπε ότι αυτή θα μπορούσε να είναι η εορτή της Αγίας Τριάδος.
Είναι... Πραγματικά. Και εδώ έχω μία, να το πω λιγάκι, προσωπική διαφωνία ή ένα μικρό παράπονο με την πιο τυπική ή γνωστή, ας πούμε, προσπάθεια να προσεγγίσουμε εικονογραφικά την Αγία Τριάδα, όπου το πιο συνηθισμένο στη ρωσική παράδοση είναι οι τρεις άγγελοι στην επίσκεψη στον Αβραάμ. Εγώ νομίζω ότι αυτή είναι η εικόνα ενός θεολόγου, όχι η εικόνα εκκλησιαστική. Γιατί στην εκκλησιαστική εμπειρία ο Θεός μας αποκαλύπτεται μέσω του Ιησού Χριστού εν πνεύματι. Εκεί που το βρίσκουμε αυτό, νομίζω στην πιο πλήρη μορφή, είναι ο Ιησούς Χριστός ως απάβγασμα της δόξης, δηλαδή της Θείας Φύσης του Πατρός, γιατί ο Πατήρ δεν φαίνεται και δεν συμβολίζεται σωστά, μέχρι το χεράκι του, όπως πολύ ωραία μας είπε η κυρία Ελισάβετ, το οποίο υποδηλώνει την ευλογία του, τη φωνή του, μέχρι εκεί. Λοιπόν, ο Χριστός, το δεύτερο πρόσωπο της θεότητας, της Τριάδας, ως απάβγασμα του Πατρός, αλλά όλα αυτά εν Αγίο Πνεύματι. Αυτό το βρίσκουμε στη μεταμόρφωση και στη βάπτιση. Εκεί υπάρχει η τριαδική παρουσία, στον τρόπο και στο μέτρο και στο ρόλο που το κάθε πρόσωπο εκπληρώνει την παρουσία του. Ενώ το να δούμε τους τρεις αγγέλους καθισμένους και να πούμε αυτό συμβολίζει τον Πατέρα, αυτό τον Υιό και αυτό το Πνεύμα, αυτό είναι πολύ συστηματικό για την εκκλησιαστική εμπειρία και στο κάτω-κάτω μας λένε και οι πατέρες της Εκκλησίας ότι δεν προσωποποιήθηκε η Αγία Τριάδα εκεί, γιατί ο Πατήρ ποτέ δεν προσωποποιήθηκε σε έναν άγγελο. Ήταν μόνο ο Ιησούς Χριστός, υποβασταζόμενος, συνοδευόμενος από δύο αγγέλους για να υποδηλώσει τη φύση της Τριάδας. Μέχρι εκεί. Οπότε, νομίζω, συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό που λέτε, ότι πρώτον στη μεταμόρφωση, αλλά και στη βάπτιση έχουμε μια πιο πλήρη εικονογράφηση της Αγίας Τριάδας. Μάλιστα, Πάτερ, δεν είπε ότι η εικόνα, δηλαδή δεν αναφέρθηκε τόσο πολύ στην εικόνα, εξηγώντας την εικόνα, είπε η γιορτή έπρεπε να είναι η γιορτή της Αγίας Τριάδας. Γιατί είναι η πρώτη φανέρωση. Εδώ έχετε δίκιο και πιο πολύ από τη μεταμόρφωση. Είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε όλη την φανέρωση της Αγίας Τριάδας. Πολύ σωστό αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, θα ήθελε κάποιος άλλος να πει κάτι τελικό πριν να δώσουμε το λόγο στον Πατέρα Ανδρέα. Τον άναρχο πατέρα είναι σωστό να τον εικονίζουμε στην Αγία Τριάδα? Δηλαδή την εικόνα, τον άναρχο πατέρα με τον Ιησού δίπλα με τον Σταυρό και το Άγιο Πνεύμα μαζί. Στις παραδοσιακές απεικονίσεις, καλά, έχουμε δει πολλά και στην παράδοση. Μιλάμε για αυτή την παραδοσιακή, την προ του Αβραάμ, την παράσταση που ξέρουμε της Αγίας Τριάδας. Λίγο πιο, να σας πω για τον παλαιό των ημερών, που απαντάει αυτό που λέτε λίγο έμεσα. Υπάρχει στην παράδοσή μας ο παλαιός των ημερών, δηλαδή η εικόνα ενός γέροντα με άσπρα μαλλιά και άσπρα γένια, ο οποίος πολύ συχνά ευλογεί. Και βέβαια η έκφραση «ο παλαιός των ημερών» παραπέμπει στα οράματα της Παλαιάς Διαθήκης, στο Δανιήλ συγκεκριμένα. Και κάποιες φορές έχουμε μια έμεση έστω περιγραφή κάποιας εμφάνισης, τώρα ακριβώς του Θεού, ας το βάλουμε του Θεού με ένα αστερίσκο προς το παρόν, σε κάποιους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Ωραία. Το θεολογικό ερώτημα είναι τι ακριβώς είναι αυτό που εμφανίζεται, ποιος είναι αυτός που εμφανίζεται. Ποτέ ο Πατήρ, ποτέ η Θεία Φύση. Και μάλιστα και στο βιβλίο της Εξόδου και αλλού έχουμε την παράκληση, όχι μάλλον το πω πιο σωστά, ότι υπάρχουν μαρτυρίες στο βιβλίο της Εξόδου, όπου ο Μωυσής και οι 70 γεροντότεροι από αυτούς που είχε μαζί του ανεβαίνουν στο Σινά και βλέπουν το Θεό και κάθονται και τρώνε μαζί τους. Εκεί βλέπουν κάτι έμεσο. Όταν όμως στο πλαίσιο της παράδοσης των 10 εντολών ο Μωυσής ζητάει από το Θεό, αποκαλύψου, δείξε μου τον εαυτό σου στη δόξα σου, δηλαδή στη θεότητά σου, εκεί του λέει δεν γίνεται αυτό. Κανένας δεν μπορεί να με δει και να ζήσει.
αυτό, δεν μπορείς να δεις τη Θεία Φύση. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους, κατά την παράδοση, όπου στη μεταμόρφωση βλέπουμε τον Μωυσή εκεί. Αυτό που δεν μπορούσε να δει τότε, το βλέπει τώρα με την ενσάρκωση. Ο παλαιός των ημερών, λοιπόν, όπως είπαμε, είναι μια έκφραση που υπάρχει στην Παλαιά Διαθήκη, στην παράδοση, μας υποδηλώνει το μέρος της θεότητας το οποίο μπορεί να είναι ορατό. Και στις λίγο πιο σωστές εικονογραφήσεις του παλαιού των ημερών βλέπουμε επίσης και το όνομα Ιησούς Χριστός. Δηλαδή ποτέ δεν μπορούμε να πούμε ότι ο πατήρ γίνεται ορατός. Ο πατήρ εκφράζει μόνο για τις ενσάρκωσες του Ιησού. Ναι. Γι' αυτό όταν είπαμε πριν ότι γιατί θεωρούμε τη μεταμόρφωση και τη βάπτιση ως μια πιο προσεγμένη, ας πούμε, μια πιο πλήρη και σύμφωνη με την εκκλησιαστική εμπειρία αποκάλυψης της Αγίας Τριάδας, είναι γιατί πού έχουμε τη φανέρωση του Πατρός? Μέσω του Υιού, ως απάβγασμα της δόξης του Θεού στον Υιό. Τίποτα άλλο. Οπότε, βέβαια, το ξέρω αυτό που ρωτάτε, ότι υπάρχει στην παράδοση και ακόμα το βλέπουμε και στη ρωσική και στη ρουμανική παράδοση, ο πατήρ ως ένας γεροντότερος, ας πούμε. Αυτά όμως, όταν συζητήθηκαν θεολογικά και στη ρωσική παράδοση, είπαν ότι τα βλέπουμε, δεν είναι και πολύ σωστά. Είναι, πιστεύω, μια αδόκιμη. Είναι αδόκιμο. Αδόκιμη σχάση, ας το πούμε έτσι. Αδόκιμη σχάση. Να προσπαθούμε να διαιρέσουμε αυτά και παρουσιάζοντάς τα σαν εικόνα. Έτσι είναι. Γιατί δεν μπορούμε να αναλύσουμε την ουσία της θεότητας. Όχι. Και βέβαια ακριβώς αυτό είναι, δηλαδή είπαμε πριν από λίγο για κάποιες από τις ιδιότητες του πνεύματος. Τι κάνει το πνεύμα? Πάντοτε φανερώνει, αποκαλύπτει το Χριστό και πάντοτε επίσης δρά και σε εμάς, σε όλη την Εκκλησία, μας μεταμορφώνει, μας μετουσιώνει από άτομα σε μέλη του σώματος του Χριστού. Αυτό κάνει παντού το πνεύμα. Ο Ιησούς Χριστός είχε την ιστορική του αποστολή, εγκαθίδρυσε στην Εκκλησία, τους Αποστόλους και όλη την παράδοση την οποία βιώνουμε και σήμερα. Ωραία. Ποιος είναι ο ρόλος του Πατρός? Να είναι υπεράνω, να υπάρχει. Είναι ο «ον». Δεν κάνει κάτι, είναι. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορεί να διαιρεθεί, να εκπέσει κατά κάποιο τρόπο. Είναι εκβαντική έννοια, στο πούμε με ορολογία επιστημονική. Είναι η πιο υπερβατική έννοια που μπορεί να εκπέσει. Μπράβο, ναι. Γι' αυτό δεν μπορεί να εκπέσει σε μια απεικόνηση. Και ποτέ δεν έγινε αυτό, ούτε στην Παλαιά Διαθήκη, ούτε στην Καινή Διαθήκη, πουθενά. Μέχρι εκεί, όπως είπε και η κυρία Ελισάβετ, μέχρι η φωνή του. Μα και στην Καινή Διαθήκη έχουμε μόνο 3 φορές όπου ακούγεται η φωνή του Πατρός. Αυτή είναι η μόνη άμεση, όσο μπορεί να είναι άμεση, παρουσία ή μαρτυρία του Πατρός. Μέχρι εκεί. Οπότε οι εικόνες που παρουσιάζουν την παλαιά Αγία Τριάδα είναι λιγάκι, όπως είπατε, όχι πολύ θεολογικά σωστές. Θα ήθελα να πω, κλείνοντας, κάτι για την αγιογραφία, για την διαφοροποίηση της δυτικής με την ορθόδοξη εικονογράφηση. Η δυτική, βλέπουμε θαυμαστά έργα μεγάλων ζωγράφων της εποχής της Αναγέννησης και πιο πριν και πιο μετά. Στη δυτική τέχνη τι γίνεται? Καλεί τον θεατή να πάει κοντά να θαυμάσει αυτό που βλέπει. Ενώ στην αγιογραφία τι συμβαίνει? Συμβαίνει κάτι άλλο. Έρχεται το έργο σε σένα. Μυσταγωγικό το τρόπο, έρχεται σε σένα να προσπαθεί να σου ξεδιπλωθεί και να σου δώσει τα μηνύματά του μέσα από τις μορφές, από τις έννοιες που βγαίνουν από τις φόρμες μέσα, από τα χρώματα, από αυτή την πάλη που γίνεται, έρχεται σε σένα η εικόνα. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά της δυτικής με την ορθόδοξη. Βέβαια είναι μεγάλο κεφάλαιο. Βέβαια, ξεκινάει ένα μεγάλο κεφάλαιο, ή θα μπορούσαμε να πούμε και στην αντίστροφη προοπτική που μας δείχνει ακριβώς αυτό που λέτε. Βέβαια. Αυτά τα ενδιαφέροντα. Ακριβώς. Είναι θέματα που νομίζω θέλουν Zoom μαραθώνιο για να τα συζητάμε αυτά. Μιας και πάντως νομίζω ότι πλησιάζουμε στο τέλος της συζήτησής μας και βέβαια επειδή δεν θα μπορούσαμε να είχαμε το χρόνο να τα εξετάσουμε όλα όσα θέλαμε και κάπου μάλιστα είδε και μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση για το θέμα της δικαιοσύνης,
Τι σημαίνει όλα αυτά? Αυτό έχει μια συζήτηση από μόνη της. Βέβαια, θέλω να πω ότι είναι πολύ όμορφη αυτή η ερώτηση, αλλά και αυτό δεν θα προφτάσουμε. Θα ήθελα απλώς να θίξω, γιατί δεν έχουμε το χρόνο να προχωρήσουμε σε αυτή την ανάλυση, σε μία άλλη διάσταση της βάπτισης, όπως τη βλέπουμε ειδικά στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο. Για διάφορους λόγους και με διάφορους τρόπους βλέπουμε ότι ένα από τα πολλά πράγματα που προσπαθεί να επιχειρήσει το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο είναι να ξαναγράψει, να το πούμε έτσι, τη δημιουργία όλου του κόσμου. Και μας δίνει το μήνυμα ο ίδιος με τις πρώτες φράσεις. Και ας θυμηθούμε ότι αυτό το Ευαγγέλιο γράφτηκε και αναγνώστηκε και ακούστηκε από ανθρώπους πρώτα-πρώτα που ήξεραν την Παλαιά Διαθήκη, τη Γραφή των ημερών, απ' έξω. Εντάξει, αλλά και πολύ καλό να μην την ξέρεις, αυτό το αναγνωρίζα μέσα. Θυμάστε ποιες είναι οι πρώτες λέξεις του κατά Ιωάννην Ευαγγελίου. Εν αρχή ειν κάτι. Αυτές τις λέξεις τις βλέπουμε και κάπου αλλού στην Αγία Γραφή. Έτσι ακριβώς αρχίζει και η Γένεση. Και αν πιάσουμε ολόκληρο το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, θα δούμε ότι η δομή του εσωτερική, ότι αυτό προσπαθεί να επιτύχει, ότι αυτό το τετέλεστε που λέει ο Χριστός πάνω στο Σταυρό, μας παραπέμπει στην 8η μέρα, στην εκπλήρωση αυτού που είχε αρχίσει στη Γένεση. Και με κάποιο τρόπο δηλαδή ακολουθεί αυτή τη δομή. Ωραία, αυτό θα ήταν πολλά zoom. Αλλά θέλω να το αφήσω απλώς με την σύνδεση που μπορούμε να δούμε εκεί με τη σκηνή της βάπτισης. Αν θυμηθούμε στη Γένεση, πώς αρχίζει όλη η δημιουργία, όλη η ιστορία. Εν αρχή είναι το χάος. Και τι βλέπουμε? Ποια είναι η πρώτη εικόνα που βλέπουμε στο πρώτο βιβλίο της Αγίας Γραφής? Το Πνεύμα του Θεού να περιφέρεται πάνω από τα ύδατα. Πάμε τώρα και στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο. Κάνει την εισαγωγή, αυτή τη θαυμάσια προσευχή, ας πούμε, που μας λέει για το Λόγο, για το Θεό, και Θεός είναι ο Λόγος. Ναι. Μας λέει για τη μαρτυρία του Ιωάννη του Βαπτιστή. Και τώρα, ποια είναι η πρώτη εικόνα που μας δίνει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης? Το Πνεύμα του Θεού να περιφέρεται πάνω των υδάτων, πάνω από τον Ιορδάνη. Αλλά τώρα κάτι έχει αλλάξει. Τώρα αυτός που αποκαλύπτεται ως άξονας ολόκληρης της δημιουργίας είναι ο Χριστός. Έχουμε ξαναγράψει δηλαδή τη σκηνή της δημιουργίας με πλήρη αποκάλυψη του δευτέρου προσώπου της Αγίας Τριάδος και βέβαια με την μαρτυρία και του πρώτου και τη συμμετοχή του τρίτου. Αυτό το αφήνω απλώς ως εικόνα, γιατί αν το συνεχίζαμε θέλουμε άλλες 2 ώρες να συνεχίσουμε κανονικά. Θα επανέλθουμε, Πατέρα Ανδρέα. Θα επανέλθουμε, γιατί άφησες παρακαταθήκη εδώ, σε αυτές τις συναντήσεις μας, την οποία θα πρέπει να την καλλιεργήσουμε και να την προεκτείνουμε. Και θα εμβαθύνουμε και σε άλλα θέματα, τα οποία στο προσεχές μέλλον θα μας απασχολήσουν, γιατί χρειάζεται να τα αναλύσουμε προς ωφέλεια όλων μας. Λοιπόν, πες μας ένα τελευταίο λόγο, Πατέρα Ανδρέα, και μετά θα έχει το... Όχι, τίποτα. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, σας ευχαριστώ για τη συζήτηση. Είναι πάντα χαρά μου να βλέπω ανθρώπους που έχουν και περιέργειες και ερωτήσεις. Μακάρι να είχαμε και περισσότερες ερωτήσεις και περισσότερη συζήτηση, αλλά ξέρουμε δεν επαρκεί ο χρόνος και δεν μας βολεύει και εντελώς αυτό το Zoom. Και πάλι καλά που το έχουμε πάντως. Και για άλλη μια φορά, καλά θα ήθελα και σε όλους να ευχηθώ το 2021 να μας απαλλάξει από το 2020, να μας ξεπλύνει την πίκρα που δοκιμάσαμε τον προηγούμενο χρόνο σε όλους μας και ειδικά για τις προσπάθειές σου, Πάτερ μου, Πάτερ Αναστάση, να συνεχίσουν τόσο όμορφες όλες αυτές οι συζητήσεις και όλες σου ενέργειες. Σε σέβομαι και σε αγαπώ πάρα πολύ, όπως ξέρω ότι και εσύ με τιμάς και με αγαπάς από πολλά χρόνια. Και έρχομαι όλα αυτά να συνεχίσουν έτσι με τον τρόπο σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά, τα αγγλικά σου λόγια. Σου ευχόμαστε κι εμείς ό,τι καλύτερο
και στα ιερατικά σου καθήκοντα που προέχουν όλων πάντοτε βέβαια για έναν κληρικό, αλλά και στα ακαδημαϊκά σου. Και ευχόμαστε επιτυχίες και χαρές και πλούσια πνευματική και επιστημονική και ακαδημαϊκή καρποφορία. Και σε αυτή τη χρονιά και σε όλα τα χρόνια που θα ακολουθήσουν και θα μας επιτρέψει ο Άγιος Θεός να ζούμε επί γης. Ευχαριστούμε και όλους για τη συμμετοχή σας. Ο πατήρ Βυσσαριάν θα μας ψάλει τον ύμνο της εποχής. Και έτσι θα καταλήξουμε απόψε. Το αηδόνι των θειατήρων. Ευχαριστώ. Εν Ιορδάνη βαπτιζόμενος σου, Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γάρ γεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγάπητον σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφάνης Χριστέ ο Θεός, και των κόσμων φωτίσας δόξαση. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον εξ ημάς. Αμήν. Να είμαστε καλά, ο Θεός μαζί μας. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Πατέρα Ανδρέα, να περνάς καλά εκεί που είσαι, με το καλό να επιστρέψεις. Θα χαρούμε να σε δούμε όταν θα επιστρέψεις. Να προσέχεις και εσύ και όλοι μας, γιατί είμαστε σε μια εποχή αρκετά δύσκολη και προσέχουμε για να έχουμε. Να κρατηθούμε υγιείς, ασφαλείς και δυνατοί μέχρι να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση και μετά θα έχουμε τη δυνατότητα και σε καλύτερες και πιο εγκύτερες επαφές και επικοινωνίες και συναντήσεις. Ο Θεός μαζί μας. Καλή μας νύχτα. Καλό βράδυ. Ευλογείτε. Ευλογείτε, Πατέρας. Καλή νύχτα στους υπόλοιπους.